Γεια σας, είμαι ο Φίλιππος Τρεβεζάς. Σας μιλώ από την Ελληνική Βιβλιοθήκη της Νότιας Καλιφόρνιας στο Λος Άντζελες. Εδώ είμαστε πάλι ραντεβού στην καθιερωμένη πλέον παρουσίασή μας. Να χαιρετήσω καταρχήν όσους βρίσκονται στο πάνελ αυτή τη στιγμή, τους φορείς που αποτελούν τον πυρήνα αυτής της προσπάθειας. Να καλωσορίσουμε και όσους μας παρακολουθούν και υποσχόμαστε να είναι μια πολύ ευχάριστη και δημιουργική παρουσίαση στο υπόλοιπο της ώρας. Η διεπηρωτική μας παρέα, υπό την επωνυμία «Πατρίδα μας η γλώσσα», δημιουργήθηκε περίπου το 2022 από 5 φορείς αρχικά. Σήμερα αριθμεί περίπου 22. Αυξανόμαστε και πληθαίνουμε. Αργεντινή, Σικάγο, Νέα Υόρκη, Λονδίνο, Νάπολη, Κίνα, Πεκίνο και Σαγκάη, Κύπρος, Αστυπάλαια, Βόλος, Κρήτη, Καστελόριζο, από την Αθήνα, Χαϊδάρι, Περιστέρι, Σεπόλια, Καρακοβούνι Αρκαδίας, Ιωάννινα, Νέο Δελχή, Λος Άντζελες. Μια τεράστια αγκαλιά ανοιχτή σε όποιον φορέα επιθυμεί να συμμετάσχει. Σκοπός μας είναι να φέρουμε κοντά μαθητές, μαθήτριες, παιδιά να μιλούν την ελληνική γλώσσα σε όλες τις γωνιές του κόσμου και να μπορέσουμε μέσα από αυτό να δώσουμε την ελληνική γλώσσα που τόσο την αγαπάμε και τόσο την υπηρετούμε. Πέρυσι στην τελευταία μας παρουσίαση την τελειώσαμε με μία ευχή: να αναγνωριστεί η Παγκόσμια ημέρα ελληνικής γλώσσας από την UNESCO. Αυτό έγινε πραγματικότητα. Από φέτος πλέον και κάθε χρόνο θα γιορτάζεται η ελληνική γλώσσα, η Παγκόσμια ημέρα ελληνικής γλώσσας, και μαζί μας έχουμε τη χαρά και την τιμή να είναι μέλος της ομάδας μας από την Κάτω Ιταλία ο εμπνευστής, ο άνθρωπος που έδωσε όλη την ψυχή και βοηθήσανε πάρα πολύ βέβαια μέχρι το τέλος, αλλά είναι ο δημιουργός αυτής της Παγκόσμιας ημέρας. Μια τεράστια επιτυχία για τον ελληνισμό, και θα ήθελα να ξεκινήσουμε απευθείας με τον Γιάννη τον Κορίνθιο, τον καθηγητή στο Πανεπιστήμιο Καλαβρίας και Νάπολης. Είναι μαζί μας και θα του δώσουμε τον λόγο να ξεκινήσουμε με αυτό το τεράστιο γεγονός για την γλώσσα μας. Γιάννη μου, ο λόγος δικός σου. Και τώρα πώς να τα πω, με συγκίνησες πάλι. Λοιπόν, είμαι πολύ χαρούμενος. Το έχω αυτό. Είμαι πολύ χαρούμενος που συμμετέχω και σε αυτή τη διεπηρωτική συνάντηση. Όπως ξέρετε, φέτος τέλος πάντων ήταν η πρώτη παγκόσμια ημέρα που γιορτάσαμε μετά την τυπική αναγνώριση από την UNESCO πέρυσι. Αλλά πρέπει να πούμε ότι η Ομογένεια είχε ήδη επιβάλει την Παγκόσμια ημέρα με στοχευμένες εκδηλώσεις ήδη από το 2016, UNESCO πέρσι. Η καθιέρωση φυσικά αυτή αποτελεί ένα ορόσημο για τον απόδημο ελληνισμό και αναδεικνύει τον ρόλο της Ομογένειας ως θεματοφύλακα της γλώσσας. Με τη διεθνή αυτή αναγνώριση η γλώσσα μας αναβαθμίζεται σε εργαλείο πολιτιστικής διπλωματίας. Για άλλη μια φορά στην ελληνική ιστορία η ελληνική διασπορά έδειξε τη δυναμικότητά της με μια πρωτοπόρα ιδέα που κυοφορήθηκε στη διασπορά. Πιστεύω ότι πρέπει να αναγνωριστεί ο δυναμισμός, αυτός ο δυναμισμός της Ομογένειας. Αυτός ο δυναμισμός της Ομογένειας εκδηλώνεται μέσα από την ενεργό δράση ιστορικών στελεχών και συλλόγων, οι οποίοι λειτουργούν πάντα με οργανωμένο σχέδιο, αποτελεσματικότητα και προσφορά, διατηρώντας ισχυρούς δεσμούς με την Ελλάδα. Βέβαια, αυτός ο δυναμισμός ανταποκρίνεται και στις προκλήσεις των καιρών, με στόχο τη διατήρηση της ελληνικής πολιτιστικής ταυτότητας και τη στήριξη της ελληνομάθειας. Η Ομογένεια προάγει, διατηρεί και διαχέει την ελληνική παιδεία και γλώσσα σε όλα τα μήκη και πλάτη της γης. Είναι πλέον δεδομένο αυτό. Γλώσσα και πατρίδα είναι το ίδιο και οι άγγλωσσοι καταντάνε και απάτριδες, όπως έλεγε ο Ψυχάρης. Θέλω να σας πω ότι με φέτος στην Νάπολη είχαμε ένα
ένα τρίμερο εκδηλώσεων. Συμμετείχαν και σχολεία τα οποία σήμερα βλέπω και εδώ πέρα σε αυτή τη διεπηρεωτική συνάντηση και είμαι πολύ χαρούμενος που συναντιόμαστε και σήμερα. Μετά το τρίμηνο αυτό των εκδηλώσεων είχα πάει στην Ελλάδα γιατί με είχαν καλέσει για να μιλήσω στη Βουλή σε μια συνεδρίαση της Επιτροπής Αποδημονισμού και φυσικά μετά και στο κανάλι της Βουλής. Από εδώ και πέρα τι γίνεται? Εγώ πιστεύω ότι πρέπει η Ομογένεια να συνεχίσει να έχει ένα πρωταγωνιστικό ρόλο ώστε να αξιοποιηθεί κατά τον καλύτερο δυνατό τρόπο αυτή η πρωτοβουλία της Ομογένειας. Η Ομογένεια έχει τη δυναμική να συμπαρασύρει θετικά πολλούς φορείς σε αυτή την κοινή προσπάθεια στήριξης της ελληνομάθειας, προωθώντας το διαχρονικό πολιτισμό μας στις κοινωνίες όπου ζει και κινητοποιώντας και τη διεθνή κοινή γνώμη. Η στήριξη της γλώσσας, όπως λέει και ο Παπινιώτης, δεν είναι μόνο εκπαιδευτική πρωτοβουλία, είναι και ζήτημα ταυτότητας, σκέψης και πολιτισμικής συνέχειας. Όλοι μαζί πιστεύω ότι πρέπει να συμβάλλουμε ώστε να υπάρξει μια βέλτιστη αξιοποίηση όλης αυτής της προσπάθειας. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, Γιάννη. Πραγματικά είμαστε περήφανοι που σε έχουμε μαζί μας σαν προτεργάτη της όλης προσπάθειας. Ακόμα δεν έχουμε συνειδητοποιήσει τι έχεις δημιουργήσει, έχεις ένα σημείο αναφοράς πλέον στην ιστορία της Ελλάδας και της γλώσσας. Και ελπίζω αυτά τα λόγια που είπες στο τέλος να γίνουν πραγματικότητα. Ένα πράγμα είναι η αναγνώριση. Από εκεί και πέρα έχουμε όλοι ευθύνη και χρέος να υπηρετήσουμε τη γλώσσα με τον καλύτερο τρόπο. Θα τα πούμε και πιο αργότερα. Λοιπόν, στο πρόγραμμα μας σήμερα θα ακολουθήσουμε κάποια σειρά. Δεν είναι παρόντες όλοι οι φορείς. Ορισμένοι λόγω ιδιαίτερων συνθήκων και δυσκολίων δεν θα μπορέσουν να παρουσιάσουν πρόγραμμα. Έχουμε επίσης φορείς παρόντες με τους εκπροσώπους τους, οι οποίοι θα δώσουν ένα χαιρετισμό σε όλους εμάς και σε εσάς που μας παρακολουθείτε. Και θα ξεκινήσουμε από την Αστυπάλαια. Είναι η διευθύντρια του σχολείου, είναι μαζί μας. Η Ιωάννα από την όμορφη Αστυπάλαια, την πανέμορφη Αστυπάλαια, σε ακούμε. Καλησπέρα και από εμάς. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που είμαστε και πάλι μαζί. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Να συναντιόμαστε πάντοτε κάτω από ωραίες συνθήκες. Δυστυχώς δεν έχουμε ετοιμάσει κάτι για φέτος, γιατί πολλές υποχρεώσεις δεν μας επέτρεψαν να ολοκληρώσουμε αυτό που είχαμε ήδη ξεκινήσει. Η καρδιά όμως της ελληνικής γλώσσας και η αγάπη μας για την ελληνική γλώσσα χτυπάει πάρα πολύ δυνατά εδώ σε αυτό το όμορφο νησί του Αιγαίου, στην πεταλούδα του Αιγαίου. Και φέτος ευτυχείς συγκυρίες μας έκαναν να σας έχουμε μια πολύ ευχάριστη έκπληξη. Αφού έχουμε κοντά μας, και θα δώσω αμέσως το λόγο στην ιστορικό, την κυρία Μαρία Ευθυμίου. Είναι κοντά μας, είναι στο νησί, για μια εκδήλωση που είναι προγραμματισμένη σήμερα το απόγευμα και αύριο στη συνέχεια για τους μαθητές του σχολείου μας. Οπότε νομίζω πιο κατάλληλη να μιλήσει για την ελληνική γλώσσα είναι η κυρία Ευθυμίου. Κυρία Ευθυμίου, να τη μαζί. Ευχαριστούμε πολύ. Καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλους. Πριν μιλήσετε, τι έκπληξη είναι αυτή? Μας γεμίζετε την ώρα με μια αναπάντεχη συμβολή, η οποία τη χαιρετάμε με όλη μας την καρδιά. Για μένα, τι να πω, είναι τόσο συγκινητικό. Δεν ήξερα την πρωτοβουλία αυτή, τον συνδυασμό τόσων φορέων και αισθάνομαι μεγάλη συγκίνηση. Έχουμε δυνάμεις, ακόμα κρατάμε, είμαστε ένας λαός που μπορεί να παραγάγει οράματα και εσείς το κάνετε, το εφαρμόζετε με έναν τρόπο ως φαίνεται υποδειγματικό. Ξέρετε, είναι τώρα 20 χρόνια που κάνω αυτό που ίσως γνωρίζετε, πηγαίνω σε όλη την Ελλάδα και τον ελληνισμό και κάνω κάποια μαθήματα ιστορίας και από αυτά προκύπτει σε μένα μια αισιοδοξία. Είμαστε ένας λαός που περιγράφουμε τον εαυτό μας με πολύ αρνητικό τρόπο. Είναι ένα είδος, μια στάση ζωής που έχουμε, μια νοοτροπία.
Πολλά από αυτά που λέμε για τον εαυτό μας ισχύουν, άλλα δεν ισχύουν. Έχουμε ακόμη πολλά όμορφα. Και ένα από αυτά τα όμορφα είναι η φιλομάθεια. Έχω προσεγγίσει τόσους ανθρώπους αυτά τα 20 χρόνια και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό και στον ελληνισμό του εξωτερικού και είναι συγκλονιστική η φιλομάθεια του Έλληνα και η φιλιστορία του Έλληνα και η αγωνία του για τη γλώσσα ακόμη και όταν μιλάει γκρίκλις. Έχει σημασία αυτό διότι κάτι που είναι σοβαρότατο και πρέπει να προσέξουμε είναι η χρήση των ξένων όρων στην γλώσσα και κυρίως τα αγγλικά τα οποία εισβάλλουν πριν μπουν τα κινέζικα που πρόκειται να έρθουν τις επόμενες δεκαετίες. Ούτε κινέζικα ούτε αγγλικά. Έχουμε μια γλώσσα χιλιάδων χρόνων, σπάνια στον πλανήτη αυτό. Και είναι ένα μεγάλο μας όπλο. Αν το χειριστούμε με βάθος και ουσία, θα το υποστηρίξουμε μέχρι τέλους, γιατί το οφείλουμε. Το καράβι που λέγεται Ελλάδα ταξιδεύει πολλές χιλιάδες χρόνια. Και το νερό πάνω στο οποίο κυλάει είναι η γλώσσα του. Αλλιώς θα βυθιστεί. Σας ευχαριστώ που μου δώσατε την ευκαιρία να απευθυνθώ και σε εσάς και να σας δω από κοντά. Αισθάνομαι ότι είναι ιερή στιγμή που μαθαίνω για εσάς και που βλέπω τις μορφές σας και την συγκίνηση για αυτό που κάνετε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή. Εμείς σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η πιο ωραία έκπληξη απόψε. Ούτε εμείς δεν το περιμέναμε. Να είστε καλά και να συνεχίσετε με το έργο σας. Σας παρακολουθούμε τουλάχιστον. Σας παρακολουθούμε και πραγματικά συμβάλλετε, κάνετε τεράστια συμβολή στη διάδοση της ιστορίας μας, της γλώσσας μας και όλα αυτά. Άμα βάλουμε όλοι μια μικρή πλατούλα που μας αναλογεί, μπορούμε να κάνουμε κάτι μεγάλο. Θυμάμαι χαρακτηριστικά στο TEDx, πώς το λέγεται αυτό που είχατε δώσει μια παρουσίαση και κλείσατε με το, κάποιοι είχαν πει προηγουμένως εγώ stage και λοιπά. Τι stage βρε παιδί μου, σκηνή είναι εδώ πέρα. Και βάλατε και την ωραία... το θέατρο και την ορολογία του. Το θυμάμαι χαρακτηριστικά για το τραγούδι που βάλατε στο Αιγαίο τα νερά, ήταν πάρα πολύ σημαντικό. Στο Αιγαίο πρόβαλε να δεις. Να είστε καλά και καλή δύναμη να συνεχίσετε το έργο σας. Καλή δύναμη σας θα κάνετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τιμή μας. Πώς να συνεχίσω. Λοιπόν, πολύ ωραία παρένθεση. Είμαστε όλοι χαρούμενοι. Πιστεύω και αυτοί που μας ακούν να ευνηδιάστηκαν κάπως. Δεν το είχαμε προετοιμάσει. Αλλά αυτά έχουν τα ζωντανά προγράμματα και η διάθεση όλων μας να βοηθήσουμε. Ιωάννα, να κλείσεις την παρουσίαση. Τι να πω, και εγώ είμαι πολύ συγκινημένη. Κοιτούσα την κυρία Ευθυμίου που καθόταν στο γραφείο μου και μιλούσα μαζί σας. Και είναι μια μοναδική στιγμή. Πράγματι. Είναι μια μοναδική στιγμή μαζί με όλο αυτό που ζούμε. Να είμαστε καλά, να ξανασυναντηθούμε με ωραίους ανθρώπους γύρω μας και ωραίες ιδέες. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Πολύ ωραία. Έγινε, ευχαριστούμε, να είσαι καλά. Αντώνη, να πεις 2 λόγια. Σαν αστυπάλαια. Τον χάσαμε. Έλα, ναι, θα μιλήσω μετά και με την ευκαιρία του Πασκάλη που έχει αυτό το πρόβλημα και εγώ στο Γυμνάσιο Αστυπάλαιας. Χαιρετίζω το κοινό μας και τους φίλους. Καλή επιτυχία στην εκδήλωση. Αισθάνομαι και εγώ περήφανος για την κυρία Ευθυμίου. Έπρεπε να συνδεθώ από εδώ. Αυτά. Συνεχίζουμε και θα τα πούμε και αργότερα. Πολύ ωραία. Μετακινούμεθα τώρα, θα πηγαίνουμε από πόλη σε πόλη, από ήπειρο σε ήπειρο, από χώρα σε χώρα. Αυτά είναι τα ωραία που έχουμε. Πάμε στο Καρακοβούνι Αρκαδίας, Κινουρίας Αρκαδίας, στο Πελοπόννησο. Η εκπρόσωπος Γιάννα Τετούρους είναι μαζί μας. Γιάννα, σε ακούμε. Καλησπέρα, σας χαιρετώ όλους, σας χαιρετίζω και χαίρομαι πολύ που σας βλέπω, Φίλιππε, ειδικά εσένα, αλλά και όλα τα πρόσωπα που είναι πλέον γνώριμα, πολλές γνωστές φυσιογνωμίες. Δεν έχουμε ετοιμάσει κάτι και μας συγχωρείτε γι' αυτό. Κάνουμε αρκετά πράγματα εδώ πέρα στο χωριό. Πολύ όμορφα. Θα σου στέλνω υλικό, Φίλιππε.
Και ήθελα να μοιραστώ κάτι, έτσι, μια απορία, μια σκέψη που είχα πριν από λίγα λεπτά. Και λέω, να, μια ευκαιρία τώρα, δεν υπάρχει καταλληλότερο φόρουμ. Από την όποια γνώση έχω των μεσογειακών γλωσσών, έχω παρατηρήσει ότι υπάρχουν πολλές κοινές παροιμίες με την Ισπανία. Και παροιμίες που έτσι δεν είναι πολύ. Τώρα δεν περιμένω απάντηση σε αυτό που θα πω. Ας πούμε, σκύλος που γαυγίζει δεν δαγκώνει. Κάλιο 5 και στο χέρι παρά 10 και καρτέρι. Είναι πάρα πολύ ιδιότυπο. Αυτό που λέμε πάνω από κάτι και το ξεχνάω και μου λέει ο άλλος ψέμα θα ήταν. Το έχουν και αυτοί και το έχουν και στον ίδιο γλωσσικό τύπο. Δηλαδή, σερία μεντήρα. Δείξε μου το φίλο μου σου να σου πω ποιος είσαι. Είναι πάρα πολλά τα παραδείγματα. Και δεν μπορούσα να σκεφτώ μια άμεση αλληλεπίδραση που να είχαμε με την Ισπανία. Γιατί με την Ιταλία νομίζω ότι έχουμε πολύ λιγότερα κοινά τέτοιου τύπου παροιμίες. Και πώς μπορεί αυτό να πηγαίνει πίσω στον χρόνο και να εξηγείται. Έτσι το βάζω σαν στοιχείο στην παρέα. Πολύ Αυτά ωραία. από μένα. Πολύ ωραία. Η αναφορά της Γιάννας στο πρόσωπό μου είναι διότι κατάγομαι από εκεί. Η μητέρα μου κατάγεται από το Καραγωγούνι, που έχουν ιδιαίτερη σχέση με το χωριό και πραγματικά αισθάνομαι ιδιαίτερη συγκίνηση όταν ακούω ανθρώπους από το χώρο που τέλος πάντων προέρχομαι. Σε ευχαριστούμε, Γιάννα. Να είστε καλά και Εγώ καλή σας δύναμη και ευχαριστώ. εσείς. Πριν από λίγα χρόνια είχαμε φιλοξενήσει και την κυρία Ευθυμίου εδώ. Είχαμε την τιμή να μας κάνει μια πολύ ωραία ομιλία. Δεν την πρόλαβες. Τέλος πάντων, εντάξει. Το Θα θυμάμαι, πούμε. λέει η κυρία Τετόρου. Απλά είχα κλειστό το μικρόφωνο. Τα Ωραία, χαιρετήματα. ωραία. Πολύ ωραία. Μεταφερόμαστε στην Κύπρο. Περιμένει υπομονετικά η Κατερίνα μας. Έλα, Κατερίνα μου. Καλησπέρα Χαιρετισμούς και σου. καλημέρα. Έγινε. Είμαι η Κατερίνα, εκπροσωπώ έναν μικρό εκπαιδευτικό χώρο στη Λευκοσία, το Ιθάκη Academics. Η δικιά μου πορεία είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με τη διδασκαλία της ελληνικής, κυρίως ως δεύτερης γλώσσας, καθώς αυτή τη στιγμή διδάσκω στην Κύπρο, αλλά είχα τη χαρά να διδάξω για κάποια χρόνια και στην Αλεξάνδρεια, στην ελληνική κοινότητα, με ενήλικες μαθητές και με ανήλικους μαθητές, που μεγάλωναν εκτός Ελλάδας. Για το Ιθάκη Academics η ελληνική γλώσσα είναι τρόπος για σύνδεση με τους άλλους, με τον δικό σου τον πολιτισμό, αλλά και με τον ίδιο στον εαυτό. Προσπαθούμε να δουλεύουμε ακριβώς έτσι, με βιωματικές δραστηριότητες, με παιχνίδι και με πραγματική επικοινωνία. Ο στόχος δεν είναι οι μαθητές μας να μάθουν ελληνικά, αλλά να νιώσουν ότι μπορούν να τα χρησιμοποιούν με αυτοπεποίθηση. Ένα κομμάτι φυσικά που μας ενδιαφέρει και εμάς είναι το πώς μπορούμε να διατηρήσουμε ζωντανή και ουσιαστική την ελληνική γλώσσα στα παιδιά που μεγαλώνουν σε πολύγλωσσα περιβάλλοντα, καθώς η Κύπρος τα τελευταία χρόνια έχει εξελιχθεί σε ένα πολυγλωσσικό περιβάλλον και το βλέπουμε καθημερινά κι εμείς στη δουλειά μας. Γι' αυτό λοιπόν και εγώ είμαι πολύ χαρούμενη που είμαστε μέρος αυτής της ζεστής παρέας, της μεγάλης παρέας του δικτύου Πατρίδα μας η Γλώσσα, γιατί πιστεύουμε ότι έτσι με τέτοιες συνεργασίες μπορούμε να στηρίξουμε ακόμα περισσότερο αυτή την προσπάθεια. Ευχαριστώ πολύ και καλή επιτυχία σε όλους τους φορείς. Ευχαριστούμε, Κατερίνα. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Από την Κύπρο πάμε σε λίγο πιο βόρειο-δυτικά, έτσι, στο ακριτικό μας Καστελόριζο. Η διευθύντρια του Γυμνασίου Λυκείου, η Μπέτη μας, είναι παρούσα. Σε ακούμε, Μπέτη. Καλώς όρισες και εσύ. Καλώς σας βρήκα. Χρόνια πολλά. Χριστός Ανέστη. Χρόνια πολλά. Με μεγάλη χαρά, ευτυχία και συγκίνηση. Είμαστε κι εμείς μέλος αυτής της όμορφης παρέας εδώ και 4 χρόνια. Φέτος δεν έχουμε κι εμείς κάτι να παρουσιάσουμε, γιατί ήταν τέτοιες οι συγκυρίες που τελικά δεν μπορέσαμε να έχουμε ένα ολοκληρωμένο προϊόν. Εύχομαι του χρόνου να έχουμε. Καλή επιτυχία και από εμάς στις εργασίες τις σημερινές σε όλους τους φορείς. Να είσαι καλά, Μπέτη. Χαιρετισμούς στο ακριτικό μας νησί, σε όλους εκεί. Να είστε καλά. Okay. Να είσαι καλά και εσύ. Λοιπόν, εδώ κλείνει ο κύκλος των παρουσιάσεων των φορέων που δεν έχουν πρόγραμμα να παρουσιάσουν και θα προχωρήσουμε τώρα
στο κυρίως πρόγραμμα με τα βίντεο που έχουν ετοιμάσει οι υπόλοιποι φορείς. Όταν λέω υπόλοιποι δεν κάνω διάκριση, απλώς στη συνέχεια υπόλοιποι. Και θα ξεκινήσουμε μεταφερόμενοι από την Αστυπάλαια στα Ιωάννινα. Μας περιμένει υπομονετικά η καθηγήτρια γλωσσολογίας και κοσμήτωρος του Πανεπιστημίου στα Ιωάννινα, η αγαπητή μας Νικόλ. Νικόλ, χαίρετε, καλή χαρά. Γεια σου αγαπημένε Φίλιππε Τρεβεζέα και βεβαίως όλη η παρέα η οποία δίνει αυτό το ηχηρό παρόν σήμερα στην αυτή τη υπηρετική αντάμωση. Ο Φίλιππος Τρεβεζάς είναι εμβληματική προσωπικότητα σε όλα αυτά τα οποία έχει κάνει και μας εμπνέει και εμάς και έτσι ανταποκρινόμαστε με πραγματικό ενθουσιασμό, Φίλιππε, σε αυτή τη σημερινή υπέροχη δράση. Θα ήθελα καταρχήν να πω ότι πιστεύω σε σχέση με αυτά που είπε και ο Γιάννης ο Κορίτης προηγουμένως πως η Παγκόσμια ημέρα ελληνικής γλώσσας, η 9η Φεβρουαρίου, θα έχει μια εξαιρετική δυναμική και όπως λέμε η καλή μέρα από το πρωί φαίνεται. Το είδαμε με την πρώτη χρονιά το τι ακριβώς συνέβη. Και θα κάνω και μια πρόβλεψη και νομίζω ότι θα πέσω μέσα. Πως η ένταση, ο ενθουσιασμός και η συμμετοχή που θα διακρίνει αυτό το παγκόσμιο εορτασμό στις 9 Φεβρουαρίου, θαρώ πως θα θυμίζει τα επόμενα χρόνια τον εορτασμό της Εθνικής Επετείου της 25ης Μαρτίου. Πιστεύω δηλαδή ότι η εξέλιξη και το μέλλον αυτής της επαιτειακής ημέρας θα είναι εξαιρετική. Και να μου το θυμηθείτε και εδώ είμαστε να το ξαναδούμε. Εμείς εδώ στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, στο Εργαστήριο Μελέτης Κοινωνικών Θεμάτων Μέσων Ενημέρωσης και Εκπαίδευσης, ετοιμαζόμαστε να έρθουμε να σας βρούμε από την άλλη μεριά του Ατλαντικού. 8 και 9 Μαΐου θα βρισκόμαστε στη Βοστόνη, στο Μαλιώτης Cultural Center of Hellenic Holy Cross. Εκεί θα έχουμε ένα διεθνές συμπόσιο με θέμα την ελληνική γλώσσα στις πλατφόρμες. Ποια είναι η θέση της γλώσσας μας στα ψηφιακά περιβάλλοντα και μάλιστα σε περιόδους κρίσης. Θα συμμετέχουν καθηγητές από το Harvard, το Scout University, από το Northeastern, από το Montpellier, από το Πανεπιστήμιο Πειραιώς και θα δώσουμε μια μεγάλη έμφαση και θα εστιάσουμε φυσικά στους νέους. Διότι οτιδήποτε κάνουμε δεν μπορεί παρά να απευθύνεται και να εστιάζει και να επικεντρώνεται στη νέα γενιά. Αυτά σε λίγες μέρες από τώρα ετοιμάζω και εγώ τη βαλίτσα μου. Από εκεί και πέρα υπάρχει ένας αρχικός προγραμματισμός και σήμερα το λέω για πρώτη φορά να κάνουμε κάτι στο Σικάγο που να σχετίζεται με την Παγκόσμια ημέρα ελληνικής γλώσσας και το τελευταίο που θέλω να αναφέρω είναι ότι μόλις ολοκληρώθηκε ένα σημαντικό πρόγραμμα το οποίο σχεδίασα και επιμελήθηκα με τη συνεργασία της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αμερικής. Το πρόγραμμα αυτό αφορούσε στην επιμόρφωση των ανθρώπων που διδάσκουν την ελληνική γλώσσα χωρίς να έχουν παιδαγωγική κατάρτιση. Στην επιμόρφωση των εθελοντών ομογενών στις ΗΠΑ. Και εκεί, όπως είπε και η κυρία Ευθυμίου, διαπίστωσα ότι υπάρχει έντονο ενδιαφέρον, έντονη φιλομάθεια, άρα και εγώ ανήκω και είμαι καταδικασμένη να ανήκω στους αισιόδοξους και στις αισιόδοξες για τη διάδοση και τη διάσωση της ελληνικής μας γλώσσας. Τι θα παρουσιάσω εγώ σήμερα? Θα πω λίγα λόγια για μια μεγάλη διοργάνωση την οποία ετοιμάζουμε για το Σίδνεϊ της Αυστραλίας. Μιλάω για το Διεθνές Θερινό Πανεπιστήμιο, τη 12η κατά σειρά διοργάνωση, που μετά από 2 πολύ επιτυχημένα χρόνια, Φίλιππε Τρεβεζά, στην Βοστόνη θα ετοιμάζεται το καραβάκι του Διεθνούς Θερινού Πανεπιστημίου να πάει στην Αυστραλία, στο Σίδνεϊ, από 6 έως 11 Σεπτεμβρίου, λοιπόν, και πέρα από το ότι είναι μια διοργάνωση του Εργαστηρίου Μελέτης Κοινωνικών Θεμάτων Μέσων Ενημέρωσης και Εκπαίδευσης του Παιδαγωγικού Τμήματος Νηπιαγωγών της Σχολής Επιστημών Αγωγής του Πανεπιστημίου μας, η συνεργασία είναι με το πρόγραμμα Ελληνικών Σπουδών του Πανεπιστημίου της Νέας Νότιας Ουαλίας και τη Unity in Filia και συμμετέχουν το Foundation for Hellenic Studies του Πανεπιστημίου, η ΑΧΕΠΑ Sydney, η International Society of Friends of Nikos Kazantzakis, το branch του Sydney,
μια πλειάδα ομογενειακών οργανώσεων, το Μαλλιώτης Cultural Center από τη Βοστόνη, η Ελληνική Εταιρεία Εφαρμοσμένης Γλωσσολογίας, το University of Chicago, το Center for Hellenic Studies, η κυρία Γιαννακίδου, το Study in Greece, που είναι η εταιρεία των ελληνικών πανεπιστημίων, που εργάζεται για τη διεθνοποίηση των ελληνικών σπουδών, ο Σύλλογος Ελληνοαυστραλών Εκπαιδευτικών και σας κρατώ και εγώ μια έκπληξη. Είναι τεράστια η τιμή που συμμετέχει σε αυτή τη διοργάνωση η Southern California Library, η βιβλιοθήκη και όλο το δυναμικό του Φίλιππου Τρεβεζά. Η συγκεκριμένη δράση στο Διεθνές Θερινό Πανεπιστήμιο στο Σίδνεϊ τελεί υπό την αιγίδα του Προέδρου της Δημοκρατίας, του κ. Κωνσταντίνου Τασούλα, και υλοποιείται μέσω του Κέντρου Επιμόρφωσης και Διαβίου Μάθησης του Πανεπιστημίου μας. Ειδικότερος τίτλος: η ελληνική γλώσσα στην Αυστραλία, από την ύμη στο μέλλον. Θα βρεθούμε στο αμφιθέατρο Rex Vowels Theatre, που βρίσκεται στο κτίριο του Τμήματος Ηλεκτρολόγων του Πανεπιστημίου της Νέας Νότιας Ουαλίας, που ιδρύθηκε το 1949 και συγκαταλέγεται στα κορυφαία τριτοβάθμια εκπαιδευτικά ιδρύματα του κόσμου. Πρόκειται για ένα αμφιθέατρο 300 ατόμων, η χωρητικότητά του είναι 300 άτομα και είναι προσβάσιμο από άτομα με ειδικές ανάγκες, γιατί είναι κάτι που πάντοτε μας απασχολεί, να έχουμε δηλαδή να εκπληρώνουμε αυτή τη συγκεκριμένη προδιαγραφή. Θα συζητήσουμε λοιπόν για την ελληνική γλώσσα στην Αυστραλία, το παρελθόν, το παρόν, τις προοπτικές, για το ρόλο των κοινοτήτων, των εκκλησιών, των οργανώσεων και των συλλόγων στη διατήρηση της γλώσσας, για την ψηφιακή τεχνολογία. Νομίζω ότι τίποτα πια από αυτά που κάνουμε δεν μπορεί παρά να περιλαμβάνει την ψηφιακή τεχνολογία και την υβριδική μάθηση στις ελληνόγλωσσες κοινότητες. Φυσικά θα μιλήσουμε με ανθρώπους του τύπου, του ελληνόγλωσσου τύπου, του ραδιοφώνου, της τηλεόρασης και μια παράδοση εξωστρέφειας που έχουμε κρατήσει στο Διεθνές Θερινό Πανεπιστήμιο. Δεν θα αναφέρω τώρα, είναι δεκάδες οι διεθνείς φορείς οι οποίοι έχουν συμμετάσχει μέχρι σήμερα, θα συνεχιστεί. Και ασφαλώς να πούμε εδώ ότι θα έχουμε χωρικό επικοινωνία στην ΕΡ, Ed2, Ed3, Ed το πρώτο πρόγραμμα, τη Φωνή της Ελλάδος, το κανάλι της Βουλής, αλλά, να το πούμε αυτό, και τα σπουδαία ελληνόγλωσσα μέσα ενημέρωση στην Αυστραλία, το The Greek Herald, το Νέος Κόσμος, το 2WM Radio και το Greek Program SBS και Greek City Times. Μαζί με τον Βασίλη Αντραχτά, τον υπεύθυνο προγράμματος ελληνικών σπουδών του Πανεπιστημίου της Νέας Νότιας Ουαλίας, εργαζόμαστε και σήμερα εδώ, πρωί ώρα Ελλάδος, είχαμε μια σύσκεψη, ανά 10 ημέρες γίνονται αυτές οι συσκέψεις. Θέλω να πω δύο λόγια πριν σας παρουσιάσω το δικό μας βίντεο. Να πω ότι στην αφίσα που θα τη δείτε σε λίγο, φέτος έχουμε μια πολύ συγκινητική, κάνουμε μια συγκινητική επιλογή. Στην αφίσα του προγράμματος απεικονίζεται μια οικογένεια Ελλήνων μεταναστών της δεκαετίας του 1940, μεταξύ των μελών της οποίας περιλαμβάνεται ως παιδί τότε η κυρία Γεωργία Πλαπλαδήμου Φιδέου. Είναι σήμερα 80 χρονών, είναι το μόνο μέλος που εικονίζεται στη φωτογραφία και βρίσκεται σήμερα στην ζωή, και την ευχαριστούμε πολύ την κυρία Γεωργία. Ανυπομονώ και αδειμονώ να την γνωρίσω από κοντά. Φτιάξαμε λοιπόν, όπως κάθε χρόνο, πέρσι είχαμε τον Γιάννη τον Πέζο πρωταγωνιστή. Φέτος στο τηλεοπτικό σποτ που μεταδίδεται στην ΕΣ, στο κανάλι της Βουλής και στα ομογενειακά μέσα ενημέρωσης, πρωταγωνιστή ο σκηνοθέτης και ηθοποιός στο Εθνικό, ο κύριος Ακύλας Καραζήσης. Και παρακαλώ πολύ τον αγαπητό Νάσο να μας δείξει αυτό το συγκεκριμένο βίντεο. Εκεί όπου η ελληνική γλώσσα συνεχίζει το ταξίδι της, στην Οκεανία. Το Σίδνεϊ υποδέχεται το 12ο Διεθνές Θερινό Πανεπιστήμιο. Ελληνική γλώσσα, πολιτισμός και μέσα μαζικής επικοινωνίας. Έναν πρωτοποριακό διεθνή θεσμό του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων. Ακαδημαϊκοί, φοιτητές, καλλιτέχνες και δημοσιογράφοι χαρτογραφούν το μέλλον των ελληνικών στην Αυστραλία. Σε συνεργασία με το πρόγραμμα ελληνικών σπουδών, το Foundation for Hellenic Studies του Πανεπιστημίου της Νέας Νότιας Ουαλίας και την Unity in Filia. 12ο Διεθνές Θερινό Πανεπιστήμιο, υπό την αιγίδα του Προέδρου της Ελληνικής Δημοκρατίας. Αυτά λοιπόν από εμάς. Εγώ σας ευχαριστώ θερμότατα. Θα παρακολουθήσω με μεγάλο ενδιαφέρον τη συνέχεια της εκδήλωσης, Φίλιππε, και θα δώσω τώρα τη σκητάλη στην αγαπημένη μας Έλενα Αβραμίδου για να μας παρουσιάσει την υπέροχη δουλειά της και βεβαίως να θαυμάσουμε μαζί στη συνέχεια το υπόλοιπο πρόγραμμα. Ευχαριστώ πολύ.
Ευχαριστώ πολύ την Νικόλ, ευχαριστώ πολύ όλους εσάς, αγαπητές φίλες και αγαπητοί φίλοι. Χαίρομαι ιδιαίτερα που είμαστε εδώ μια ακόμη χρονιά για να γιορτάσουμε μαζί την ελληνική γλώσσα και την πρώτη από την επίσημη ανακήρυξη από την UNESCO της 9ης Φεβρουαρίου ως Παγκόσμιας ημέρας της ελληνικής γλώσσας. Είμαι η εκτελεστική διευθύντρια του Ελληνικού Κέντρου Συνολογίας και Κινεζικών Σπουδών του Ιωνίου Πανεπιστημίου και θα αναφερθώ εντάχει στην αέναη παρουσία της ελληνικής γλώσσας στην Κίνα. Μια παρουσία που δεν εκφράζεται μόνο μέσα από τη διδασκαλία της γλώσσας μας σε όλες τις μορφές, είτε νέα ελληνικά, αρχαία ελληνικά και κοινή ελληνική, αλλά και μέσα από την εισαγωγή νέων όρων στην κινεζική γλώσσα, τις οποίες η Παγκόσμια ημέρα εορτάζεται από το 2010 στις 20 Απριλίου. Η εισαγωγή ελληνικών όρων στην κινεζική άρχισε με το πρώτο βιβλίο που μεταφράστηκε στα κινέζικα το 1607, τα στοιχεία γεωμετρίας του Ευκλήδη, το οποίο είναι και το πρώτο δυτικό κείμενο που μεταφράστηκε ποτέ στην κινεζική γλώσσα. Ακολούθησαν κείμενα φιλοσοφικά, ιστορικά, ποιητικά και σαφώς η ελληνική μύθη. Έτσι, η μετάφραση τέθηκε εξ αρχής συνειδητά ως εργαλείο πολιτισμικής κατανόησης και προσέγγισης της Ευρώπης με την Κίνα. Αποδείχθηκε ωστόσο κάτι πολύ περισσότερο με την επανάσταση που προκάλεσε η επαφή με την ελληνική σκέψη στον τρόπο σκέψης των Κινέζων. Γιατί? Επειδή οι μεταφραστές κλήθηκαν όχι απλώς να βρουν ένα ισοδύναμο της προσμετάφραση λέξης, αλλά και να μεταφέρουν έναν τρόπο φιλοσοφικής και πολιτικής σκέψης σε ένα εντελώς διαφορετικό πολιτισμικό περιβάλλον. Ιδιαίτερες δυσκολίες συνάντησαν στην απόδοση ενιών, εντελώς ενδεικτικά αναφέρω, όπως ιδέα, ουσία, κατηγορία, συλλογισμός, καθώς και στην απόδοση του συνθετικού ρήματος «είμαι», του «ημί», καθώς στην αρχαία κινεζική δεν υπάρχει ένα ρήμα που να συνδέει το υποκείμενο με το κατηγορούμενο. Στη συνέχεια, πολλοί ελληνικοί όροι εισήχθηκαν στην κινεζική γλώσσα από τη μετάφραση αντίστοιχων Ιαπωνέζικων όρων. Συχνά επρόκειτο για αντιδάνεια από τα Ιαπωνέζικα, όπως συνέβη με τη λέξη φιλοσοφία. Ο όρος στα κινέζικα οφείλεται στον Ιάπωνα λόγιο Νίσι Αμάνε, ο οποίος εισηγήθηκε τη δυτική φιλοσοφία στην Ιαπωνία και δημιούργησε τον Ιαπωνικό όρο Τετσουκάγκου, που σημαίνει μελέτη της σοφίας, το 1873, από το συνδυασμό δύο κινέζικων ιδεογραμμάτων. Έτσι, η ελληνική λέξη φιλοσοφία έφτασε ως αντιδάνειο μέσω της Ιαπωνίας στα κινέζικα. Εν ολίγης, η απόδοση των καινούριων όρων ήταν μια πραγματική πρόκληση για τους μεταφραστές λόγω των διαφορετικών γλωσσικών δομών. Και κάτι ακόμη. Στη συνάντηση με την νεωτερικότητα επιχειρήθηκε να κατανοηθεί η κινεζική συνθήκη και να επαναπροσδιοριστεί η κινεζική ταυτότητα μέσω της προσφυγής στην ελληνική σκέψη, είτε με όρους ομοιότητας είτε διαφοράς, τόσο από τους συντηρητικούς όσο και από τους μεταρρυθμιστές διανοούμενους. Είναι ενδεικτικό αυτό που λέει ο φίλος καθηγητής φιλοσοφίας στο Πανεπιστήμιο του Πεκίνου, Τζιν Σιπίνγκ, αναφερόμενος στις βασικές θεωρητικές έννοιες όπως ιδέα, ουσία, πράξη, που εισήχθηκαν στην Κίνα με ιαπωνέζικο ένδυμα, όπως το ονομάζει αυτός. Αυτές οι ελληνικές έννοιες άλλαξαν τουλάχιστον τυπικά τον τρόπο σκέψης στην Κίνα, λέει. Και προσθέτει, δεν χρησιμοποιούμε το Yin και Yang και τα 5 στοιχεία για να αποφασίσουμε τι θα πράξουμε ή δεν θα πράξουμε. Δεν ερμηνεύουμε τα πολιτικά και ιστορικά γεγονότα ως θέληση ή εντολή του ουρανού, αλλά χρησιμοποιούμε δυτικές έννοιες, θεμελιωμένες στον ελληνικό λόγο. Επομένως,
Στην σύγχρονη κινεζική γλώσσα, οι βασικές έννοιες της πολιτικής και φιλοσοφίας, εξ όσων γνωρίζω, είναι ξένες λέξεις, δηλαδή ελληνικές. Με άλλα λόγια, η συνάντηση των Κινέζων με την ελληνική σκέψη επέφερε βαθιές αλλαγές στον τρόπο σκέψης τους και θέασης του κόσμου. Πρόκειται για ένα ζήτημα προκλητικό στο πνεύμα και τη σκέψη, που δεν έχει ακόμα διερευνηθεί επαρκώς. Το μέλλον είναι ανοιχτό σε όλους. Θα δώσω τώρα το λόγο στην αγαπητή συνάδελφο από το Πανεπιστήμιο Ξένων Σπουδών του Πεκίνου, την Τσουέ Τσανρόγκ, Ευαγγελία στα ελληνικά, και τους φοιτητές της. Αγαπητή μου Ευαγγελία, ο λόγος σε σένα. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Έλενα. Αγαπητά μέλη της πατρίδας μας η γλώσσα, αγαπητές φίλες και αγαπητοί φίλοι. Ονομάζομαι Ευαγγελία. Με μεγάλη χαρά και τιμή σας παρουσιάζω σήμερα εκ μέρους της έδρας ελληνικής γλώσσας του Πανεπιστημίου Ξένων Σπουδών του Πεκίνου. Το Πανεπιστήμιο μας ιδρύθηκε το 1941 και είναι ένα από τα κορυφαία πανεπιστήμια στην Κίνα στον τομέα της διδασκαλίας ξένων γλώσσων και της μελέτης των αντίστοιχων πολιτισμών. Διδάσκονται εδώ περίπου 100 γλώσσες, περιλαμβανομένων όλων των ευρωπαϊκών γλωσσών, ακόμη και των λιγότερο ομιλουμένων. Συνήθως κάθε 2 χρόνια έχουμε μια τάξη φοιτητών με περίπου 15 άτομα που αγαπάνε την ελληνική γλώσσα και επιθυμούν να ενισχύσουν την σύνδεση τους με τον ελληνικό πολιτισμό. Σπουδάζουν τη γλώσσα και εκφράζονται μέσα από αυτήν την γλώσσα. Σήμερα σας παρουσιάζω 2 δημιουργίες των φοιτητών μας. Η πρώτη είναι η ομιλία που έκανε η φοιτήτρια μας, η Μαρίνα, στον κινεζικό διαγωνισμό ελληνικής γλώσσας στην Σανγκάη πέρσι, όταν ήταν ακόμη πρωτοετής. Με τίτλο «Ελλάδα, μια χώρα γεμάτη μπλε χρώμα», η ομιλία της προσεγγίζει το μπλε ως σύμβολο της ελληνικής φύσης, του πολιτισμού και της συλλογικής ψυχής, μέσα από αναφορές στην ποίηση και την ιστορική μνήμη. Το δεύτερο επεισόδιο δημιουργήθηκε από τον Στέλιο, ο οποίος απέσπασε το πρώτο βραβείο στο ίδιο διαγωνισμό. Σε αυτό παρουσιάζει μια μουσική δημιουργία βασισμένη στο ποίημα του Αιγαίου του Έλληνα ποιητή Οδυσσέα Ελίτη. Μέσα από την μελοποίηση και την ερμηνεία αναδεικνύει την μελωδικότητα της ελληνικής γλώσσας και τη βαθιά της σύνδεση με το συναίσθημα και την καλλιτεχνική έκφραση. Μέσα από τον λόγο και τη μουσική, οι φοιτητές μας διευρύνουν τα όρια του κόσμου τους, προσεγγίζοντας ένα ξένο πολιτισμό και μετατρέποντας την ελληνική γλώσσα σε μέσο κατανόησης, δημιουργίας και διαπολιτισμικού διαλόγου. Τώρα, ας δούμε μαζί το βίντεο. Ο τίτλος της παρουσιάσης μου σήμερα είναι «Ελλάδα, μια χώρα γεμάτη μπλε χρώμα». Στην κριτική παραδοσιακή μουσική υπάρχει ένας στίχος που λέει «Το μπλε είναι η θάλασσα, το μπλε είναι η καρδιά μου». Βέβαια, αν συμμορήσουμε κάθε χώρα με ένα χρώμα, η Ελλάδα θα πρέπει να είναι το μπλε. Ωστόσο, αν και ποτέ δεν μπήκα στην Ελλάδα, διάβασα από την ελληνική ποίηση ότι το χρώμα μπλε όχι μόνο στην εξωτερική μορφή της Ελλάδας, ακόμα συμμορίζει το ψυχή του Ελλήνου. Πρώτον, από την πρόταση των Ελλήνων ψαράδων, διάβασα ότι το μπλε είναι το αίμα μας, η θάλασσα η μητέρα μας. Σε αυτή την ορεινή χώρα,
Η θάλασσα είναι σαν μια μεγάλη πλευρητέρα που δίνει τους τρόπους της ύπαρξης στα παιδιά της και τους βοηθάει να ανθίσουν. Δεύτερον, από την ποίηση του Γιώργου Σεφέρη. Το μπρε της νύχτας πάει στα βράχια, σαν ένας αμφορέας γεμάτος αστέρια. Διάβασα το σημαντικό ρόλο που παίζει το χρώμα μπλε για τον πολιτισμό του Αιγαίου, στο μινωικό ανάκτορο στην Κρήτη. Βλέπω τις μαγευτικές τοιχογραφίες με το χρώμα μπλε, όπως ο πρίγκιπας με τα κλίνα, τα τερφίνια κτλ. Και στο καράβι ανάμεσα στα νησιά των Κυκλάδων, βλέπω ένα πλεμάτσι που χρησιμοποιήθηκε να βοηθήσει τους ναύτες να περάσουν τις ταγαβολίες στην ταξίδι. Για τον πολιτισμό του Αιγαίου, το μπλε δεν είναι μόνο ένα χρώμα ή ένα διακοσμητικό. Είναι η μνήμη του πολιτισμού και η ανάσα της θάλασσας. Τρίτον, από την ποίηση του Οδυσσέα Ελίτη, η ράτζα θάλασσα ξεπλένει τις ταφόπλακες της ελευθερίας. Άκουσα τη δυνατή δήλωση, ελευθερία ή θάνατος. Ακριβώς όπως οι 9 μπλε και άσπρες λωρίδες στην ελληνική σημαία. Συνολικά, το μπλε είναι το γονίδιο που κυλάει στο αίμα των Ελλήνων. Ακριβώς όπως ο κύριος Ελίτη είπε, στο αράζιο του φωτός αναγνώρισα την ψυχή μου. Αυτή είναι όλη η παρουσίαση μου. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Ο έρωτας το αρχιπέραγος κι η πρόδρα των ανθρώπων του κι η γράδι των ονείρων του στο πιο ψηλό κατάρτι του ο ναύτης ανεβίζει ένα τραγούδι στο πιο ψηλό κατάρτι του ο ναύτης ανεμίζει ένα τραγούδι. Ο έρωτας το τραγούδι του και οι οριζόντες του ταξιδιού του κι οι ήχο της νοσταλγίας του στον πιο βρεμμένο βράχο της η αραβωνιαστικιά προσμένει ένα καράβι. Στον πιο βρεμένο βράχο της η αραβωνιαστικιά προσμένει ένα καράβι. καράβι του και αμεριμνησία των μερτεμιών του και ο φρόκος της ταρπίδας του στον πιο ραφλό κυματισμό του ένα νησί ριγνίζει τον ερχομό στον πιο ραφλό κυματισμό ένα νησί ριγνίζει τον ερχομό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Εύα και τις φοιτήτριές της, τη Μαρίνα και τον Στέλιο, τον φοιτητή. Και τώρα θα περάσουμε στη Σαγκάη, όπου μας περιμένει η Χου Τσιν Τσιν και η Σοφία από το Πανεπιστήμιο Διεθνών Σπουδών της Σαγκάης. Να πούμε ότι είναι ένα πανεπιστήμιο στο οποίο διδάσκεται η ελληνική γλώσσα από τη δεκαετία του 70. Σοφία. Γεια σου Έλενα, γεια σας αγαπητοί συνάδελφοι. Ευχαριστώ πολύ τον Φίλιππο για την πρόσκληση, ευχαριστώ πολύ και την Έλενα για τον συντονισμό.
Χαίρομαι πολύ που συμμετέχω στη σημερινή εκδήλωση. Πιστεύω ότι πολλοί με γνωρίζουν ήδη, επειδή δεν είναι και πρώτη φορά για μένα να συμμετάσχω σε τέτοια ομάδα. Και έτσι χαίρομαι πολύ που σας ξαναβλέπω εδώ. Για τον ορισμό της Παγκόσμιας ημέρας ελληνικής γλώσσας, νομίζω ότι όχι μόνο για τους Έλληνες, αλλά και για τους Κινέζους ελληνιστές είναι ένα μεγάλο γεγονός. Ως μια διδάσκουσα της ελληνικής γλώσσας πάνω από 20 χρόνια, αισθάνομαι βαθιά υπερηφάνεια. Και πάντα θυμάμαι την αποστολή μου στην Κίνα για την διδασκαλία της ελληνικής. Νομίζω ότι η αποστολή μου είναι όχι μόνο δική μου, αλλά και όλων των Κινέζων ελληνιστών, δηλαδή, πώς να το πούμε, να ανθίσει η ελληνική γλώσσα στο κινέζικο έδαφος. Όχι ως ένα ξένο φυτό, αλλά ως ένα δέντρο με ελληνικές ρίζες και κινέζικα κλαδιά. Και αυτό κάνω για τόσα χρόνια και διδάσκω σε πολλούς νέους Κινέζους την ελληνική γλώσσα, να αγαπάνε την ελληνική γλώσσα και τον ελληνικό πολιτισμό. Πέρσι ιδρύθηκε στο Πανεπιστήμιο μας το Κέντρο Ελληνικού Πολιτισμού Μαριλένα Λασκαρίδη με τη χρηματοδότηση του Ιδρύματος Λασκαρίδη, του οποίου ο στόχος μας είναι η προώθηση της ελληνικής γλώσσας και του ελληνικού πολιτισμού σε όλη την Κίνα. Και έτσι διοργανώσαμε και διάφορες εκδηλώσεις, δραστηριότητες. Ο πρώτος ήταν αυτός ο διαγωνισμός της δημόσιας ομιλίας στην ελληνική γλώσσα, στον οποίο συμμετείχαν σχεδόν όλοι οι φοιτητές από τα κινέζικα πανεπιστήμια, όπου έχουν ελληνικά τμήματα. Ευχαριστώ πολύ εδώ και την Έλενα που μας βοήθησε και στη Κρήτη για την κρίση όλων των βίντεο, όπου παρουσίασε και η Εύα ένα βίντεο από τον διαγωνισμό. Θα παρουσιάσω και εγώ σήμερα ένα άλλο που είναι από την δική μας φοιτήτρια. Αλλά πριν την παρουσία, θέλω να πω ότι για τον εορτασμό της παγκόσμιας ελληνικής γλώσσας και την περασμένη Τετάρτη, μόλις έγινε η δική μας εκδήλωση για τον εορτασμό στο Πανεπιστήμιο μας, είναι μια όχι πολύ μεγάλη εκδήλωση, αλλά είναι πολύ σημαντική εκδήλωση που έχει ιδιαίτερη σημασία, διότι συμμετείχαν 3 πανεπιστήμια σε όλη την Κίνα σε αυτή την εκδήλωση, 2 πανεπιστήμια από άλλες πόλεις διαδικτυακά και το δικό μας διαζώσεις, και στα οποία οι φοιτητές από τα 3 πανεπιστήμια έδωσαν και παραστάσεις, τραγούδι, χορό, ελληνικό βέβαια. Εξάλλου συνεργάστηκαν να δημιουργήσουν και ένα βίντεο για την ελληνική γλώσσα, για την εντύπωση, για την ιδέα και την συναίσθημα για την ελληνική γλώσσα. Δυστυχώς, επειδή είναι καινούριο, δεν πρόλαβα να στείλω στον Αντώνη για να παρουσιάσει αυτό το βίντεο. Ελπίζω ότι στο μέλλον, σε μια άλλη στιγμή, είναι και λίγο μεγάλο, σε μια άλλη στιγμή μπορούμε να έχουμε ευκαιρία να παρουσιάσουμε και αυτό το βίντεο από 3 πανεπιστήμια. Και τώρα θα δώσω χρόνο στο αυτό το έτοιμο βίντεο. Αξιότιμοι ειδικοί, καλημέρα σας. Ο τίτλος της ομιλίας μου είναι «Να κατανοήσεις ένα λαό ξεκινώντας από την γλώσσα του. Ο κόσμος της ελληνικής γλώσσας που γνώρισα». Μια γλώσσα είναι σαν ένα παράθυρο στην ψυχή ενός πολιτισμού. Με αυτήν τη σκέψη ξεκίνησα το ταξίδι μου στο μαγευτικό κόσμο της ελληνικής γλώσσας. Στο γυμνάσιο, η πρώτη μου επαφή με την Ελλάδα ήταν μια κάρτα της Σαντορίνης. Και οι εικόνες της Ελλάδας στο μυαλό μου ήταν ρομαντικές. Γαλάζια θάλασσα,
λευκά σπίτια με μπλες στέγες και ζεστό λαμπερό ήλιο. Τα ελληνικά γράμματα ήταν απλώς παράξενα σύμβολα που συναντούσα στα μαθηματικά και την φυσική. Τότε η Ελλάδα έμοιαζε με ένα μυθικό τόπο που ήταν πάρα πολύ μακρινό από την καθημερινή ζωή μου. Η μοίρα είναι πάντα απλοδόκητη. Όταν ξεκίνησα να μαθαίνω ελληνικά συμπτωματικά στο πανεπιστήμιο, συνειδητοποίησα πόσο επιφανειακή ήταν η αντίληψή μου. Η ελληνική γλώσσα είναι κάτι περισσότερο από σύμβολα. Είναι το θεμέλιο πολλών δυτικών γλωσσών και πολιτισμών. Μέσα από τα ελληνικά, άρχισα να κατανοώ βαθύτερα έννοιες πολλών εκφράσεων στα αγγλικά. Για παράδειγμα, η λέξη φωτογραφία αποτελείται από δύο μέρη, φωτο και γραφεία, που σημαίνουν ότι είναι η τέχνη που ζωγραφίζει με φως. Πολλοί επιστημονικοί και ιατρικοί όροι στα αγγλικά έχουν τις ρίζες τους στην ελληνική γλώσσα επίσης. Μαθαίνοντας ελληνικά, αποκτώ το κλειδί να κατανοήσω το μύθο του κόσμου καλύτερα. Μετά από 2 χρόνια εκμάθησης, άκουσα πρώτη φορά από έναν Έλληνα φίλο τη λέξη χαλαρά. Όταν αργότερα επισκέφτηκα την Ελλάδα, κατάλαβα πραγματικά τι σημαίνει. Οι Έλληνες, σαν παιδιά του ήλιου και της θάλασσας, ζουν μια ήρεμη ζωή. Στην καρδιά της καθημερινότητάς τους στέκονται οι ανθρώπινες σχέσεις. Γι' αυτό, οι Έλληνες αφιερώνουν ώρες στα καφενεία και τις ταβέρνες κάθε εβδομάδα. Όχι χάνοντας χρόνο, αλλά κερδίζοντας στιγμές που δένουν τις καρδιές με φίλους και την οικογένεια. Όταν η ζωή φέρνει εμπόδια, ένα χαμόγελο υπομονή στον Ελλήνο που αφηγείται ιστορίες βαθύτερες από κάθε λέξη. Το χαλαρά λοιπόν δεν είναι απλώς μια έκφραση, αλλά μια φιλοσοφία της ζωής, μια σοφή απάντηση στην πυρετώδη ρυθμό του σύγχρονου κόσμου γύρω μας. Αν έπρεπε να διαλέξω μια λέξη που περιγράφει καλύτερα την εμπειρία μου στην Ελλάδα, θα ήταν η φιλοξενία. Θυμάμαι πάρα πολύ την εμπειρία μου στην Ελλάδα. Η καθηγήτριά μου στην λαογραφία με ενθάρρυνε να μιλήσω ελληνικά ελεύθερα παρά τα λάθη μου. Η φίλη μου η Όλγα που μου ανοίχτηκε η πόρτα της καρδιά και μου έδειξε τι σημαίνει να μιλάσετε. Η ελληνική γλώσσα μου διδάσκει ότι οι λέξεις δεν είναι απλά σύμβολα. Είναι γέφυρες ανθρώπινων σχέσεων. Συνοψίζοντας, η γλώσσα είναι πραγματικά ο καθρέφτης της ψυχής ενός λαού. Μέσα από την ελληνική γλώσσα, κατάφερα να ζω την Ελλάδα όχι μόνο με τα μάτια, αλλά και με την καρδιά μου. Με κάθε λέξη που μαθαίνω, γνωρίζω καλύτερα την πλούσια ιστορία, το χαλό τρόπο ζωής και την ανοιχτή καρδιά των Ελλήνων. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ και από μένα και αυτά θέλω να πω. Εξάλλου, ελπίζω ότι στο μέλλον η ελληνική γλώσσα να ριζώσει, να ανθίσει και να καρποφορήσει στην Κίνα με την προσπάθειά μας. Ευχαριστούμε πολύ, Σοφία. Ευχαριστούμε θερμά για τα όμορφα και συγκινητικά λόγια που είπες, για τη συμμετοχή της φοιτήτριάς σου. Και αγαπητές φίλες, αγαπητοί φίλοι, γνωρίζοντας τη Σοφία 25 χρόνια τώρα, από τότε που ήταν φοιτήτρια ακόμη, μπορώ να πω ότι όλα όσα μας είπε ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα και αν η ελληνική γλώσσα υπάρχει, διδάσκεται και έχει μέλλον στην Κίνα, οφείλεται στο έργο της Σοφίας, στο έργο της Ευαγγελίας και των συνεργατών τους. Ευχαριστούμε και πάλι θερμά. Ευχαριστούμε εμείς. Και από την Κίνα περνάμε στο Χαϊδάρι, στην αγαπητή μας Λαμπρινή Γρηγόρη, με το λαμπρό πρόσωπο και πνεύμα και το πιο πηγαίο χαμόγελο. Γέλιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρία Αβραμίδου, τι να πω. Σας συγχαίρω για το έργο σας. Συγχαίρω την Ευαγγελία, τη Σοφία. Ήταν εξαιρετικά ενδιαφέρουσα η παρουσίασή τους. Και είναι ιδιαίτερα συγκινητικό και ελπιδοφόρο να βλέπεις νέους ανθρώπους από την Κίνα να προσεγγίζουν με τόσο ενδιαφέρον και αφοσίωση την ελληνική γλώσσα, αναδεικνύοντας τη σημασία της μέσα από τη δική τους γλωσσική και πολιτισμική οπτική. Εγώ ονομάζομαι Γρηγόρη Λαμπρινή, είμαι καθηγήτρια Αγγλικών. Φέτος είμαι στο Νάσιο ημερήσιο Γενικό Λύκειο Περιστερίου
Και με ιδιαίτερη χαρά και βαθιά ευγνωμοσύνη συμμετέχουμε στο δίκτυο Πατρίδα μας η Γλώσσα. Η συμμετοχή μας σε αυτή την προσπάθεια αποτελεί για μας τιμή, καθώς προάγει την αγάπη και το σεβασμό προς την ελληνική γλώσσα και τον πολιτισμό μας. Το σχολείο μας λαμβάνει μέρος στη φετινή εκδήλωση με μια παράσταση θεάτρου σκηνών με τίτλο «Καραγκιόζης, δάσκαλος της ελληνικής γλώσσας». Και το βίντεο που θα παρακολουθήσετε δημιουργήθηκε στο πλαίσιο του εορτασμού της Παγκόσμιας ημέρας ελληνικής γλώσσας στην Νάπολη της Ιταλίας, μιας εκδήλωσης που στηρίχθηκε και από το δίκτυό μας Πατρίδα μας η Γλώσσα. Με το ίδιο λοιπόν αυτό καλλιτεχνικό έργο συμμετέχουμε και σε αυτή τη διαδικτυακή συνάντηση του δικτύου, ενισχύοντας τη διάδοση της ελληνικής γλώσσας μέσα από τη δημιουργικότητα και την παράδοση. Είναι ιδιαίτερα σημαντική η ευαισθησία που επιδεικνύουν οι μαθητές-μαθήτριες σε θέματα που άπτονται της γλώσσας και του ελληνικού πολιτισμού, και η ενεργή συμμετοχή και το ενδιαφέρον τους αναδεικνύουν τη σημασία της γλωσσικής μας ταυτότητας και της πολιτισμικής μας συνέχειας. Σε αυτό το σημείο να παρακαλέσω τον αγαπητό Νάσο να παρουσιάσει και το δικό μας βίντεο. Ευχαριστώ, μαέστρο, ευχαριστώ. Κυρίες μου, κύριοι και αξιότιμα μικρά παιδιά, καλησπέρα σας, πέρα για πέρα. Απόψε η σκηνή μας θα σας παρουσιάσει μία παράσταση όλο γέλια. Θα φάμε, θα πιούμε και νηστικοί θα κοιμηθούμε. Ρε γλέντια που θα κάνουμε, μανούλα μου. Αχ, ωραία. Ας αρχίσω κι εγώ να αντελαλώ, να ειδοποιώ τον κόσμο. Ακούσατε, ακούσατε κύριοι, όξομαθητές, μεγάλη γιορτή γίνεται στην Νάπολη, ο παγκόσμιος εορτασμός της ελληνικής γλώσσας. Μαθητές, δάσκαλοι, σοφοί από όλο τον κόσμο θα είναι εκεί. Ακούσατε. Αλληλούια. Αχ, Παναγία μου. Τι χτυπάς βρε, μου βγάλες τα δόντια. Να σου βγάλω το σβέρκο ρε. Τι καρίζεις ρε Χατζατζάρη πρωί μεσημεριάτικα την ώρα που νυχτώνει. Άσε με βρε να κάνω τη δουλειά μου. Δεν έμαθες καραγιός μου. Γιατί φωνάς, τι λες, ότι θα μας κεράσουνε μακαρονάδα Νάπολης, θα πάμε να φάμε, λέει όποιος ξέρει την ελληνική γλώσσα θα τρώει μακαρονάδα Νάπολης. Όχι βρε, λέω, γιατί άμα είναι έτσι, εγώ ξέρω να μιλάω, καλύτερα και από το ίδιο μου το στόμαχα να πάω να φάω εγώ. Όχι κρεγιός μου. Εγώ λέω για τη γιορτή που γίνεται της ελληνικής μας γλώσσας, που ταξιδεύει σε όλο τον κόσμο. Α, μπράβο. Εγώ είμαι πολυγλωσσικός Χατζατζάρη. Μιλάω ελληνικά και σου φωνάζω δυνατά. Φέρε μου φαΐ ξανά. Καραγιός μου, ξέρεις τι σκέφτηκα. Τι είναι Χατζατζάρη? Εσύ που είσαι ένα στοιχείο της Ελλάδας. Μάλιστα. Γιατί δεν κάθεσαι εδώ και όποιος έρχεται που θέλει να μάθει την ελληνική γλώσσα, καραγιός μου, να τον μαθαίνεις εσύ? Έχεις δίκιο ρε Χατζατζάρη. Γιατί να μην ξέρουν την ελληνική γλώσσα?
Τι έχουμε να χάσουμε, ρε αδερφέ? Καλά τα λες. Πάω λοιπόν να ειδοποιήσω δεξιά και αριστερά όλο τον κόσμο. Τράβα, Χατζατζάρη, κι εγώ θα κάτσω λίγο εδώ να κοιμηθώ. Μπράβο, Καραγιώζη. Άντε, τράβα. Φεύγω. Άντε, προχώρη. Πάω, ματάκια μου. Προχώρη, φλιμάκια μου. Φεύγω. Προχώρη. Πάω. Τράβα. Φεύγω. Τράβα, ρε. Ρε μανούλα μου. Θα κάτσω κι εγώ λίγο εδώ πέρα να κοιμηθώ 5-6 ωρίτσες. Μανούλα μου. Έχει και ωραία σκιά εδώ. Έχει και πολλά κουνούπια εδώ πέρα. Μανούλα μου, εδώ θα κάτσω να ξεκουραστώ. Μπράβο. Ξύπνα, Καραγιώζη. Βάλε σάλτσα στα μακαρόνια, βάλε. Κοιμάται και ονειρεύεται μακαρόνια. Ποιος με καργαλάει, μωρέ. Ποιος με καργαλάει, μωρέ. Ποιος με καργαλάει. Ω, μανούλα μου. Ποια είσαι εσύ, κυρά μου? Δεν με ξέρεις. Εσύ με ξέρεις? Όχι, ούτε κι εγώ. Είμαι η ελληνική γλώσσα. Γλώσσα είσαι? Τι γλώσσα, Κοτόπουλο? Όχι. Είμαι η ελληνική γλώσσα που ταξίδεψε σε όλο τον κόσμο και έγινε πασίγνωστη. Και τι θέλεις από μένα, κυρά ελληνική γλώσσα? Θέλω να μάθεις σε όλο τον κόσμο τη λέξη αγάπη, τη λέξη ελευθερία, τη λέξη δημοκρατία που κρύβονται μέσα μου. Μες στην ελληνική γλώσσα? Ναι. Κανένα φαγόσιμο έχει? Πρόσεξε. Είσαι ένα κομμάτι της Ελλάδας και του πολιτισμού. Είσαι ο μόνος ικανός που μπορείς να διδάξεις την ελληνική γλώσσα. Γεια σου! Κύρα Παυτίτσα! Κύρα Γλώσσα! Πού είσαι, μωρή? Πάει, μανούλα μου. Έφυγε η κακομοίρα η γλώσσα. Πω. Θα πάω να τρέξω γρήγορα να το πω μέσα στη γυναίκα μου. Έμαθα έρχεται πολύ πελατεία στον Καραγιώζη. Για να πάω. Καραγιώζη, βρε. Έλα, Χατζατζάρ. Τρέξε. Ορίστε. Τρέξε. Τρέχω. Παναγία μου. Απάνω με έπεσες, βρε. Κάνε παραπέρα, κακομοίρη. Πάω δεξιά, δεν κόβεις αριστερά, ρε. Τι έμαθα? Ήρθε τώρα ένας εδώ, τον έχω βάλει μέσα και μαθαίνει λέξεις. Μπράβο, Καραγιώζη μου, να σε φιλήσω. Τι έπαθες? Τι έπαθες, βρε? Έχεις φάει σκόρδα? Γιατί? Μυρίζεις αγγούρια. Μπράβο, Καραγιώζη μου. Πού να στα λέω? Τι? Καθόμουν εδώ ξαπλωμένος και εμφανίστηκα από πουθενά από τον αέρα μια κυρία. Κυρία, τι κυρία? Μια ξεσπινής. Και μου λέει, εγώ μου λέει με ελληνική γλώσσα, να με μάθει όλος ο κόσμος. Σε βρε, τρελάθηκες από την πείνα. Τι τρελάθηκα, ρε? Μα δεν υπάρχει στα αλήθεια ελληνική γλώσσα σαν μορφή ανθρώπου. Τι λες, ρε? Χατζατζάρη, η ελληνική γλώσσα ζει. Δεν θα πεθάνει ποτέ. Γιατί η Ελλάδα είναι μόνο μία και έχει άφθονο πολιτισμό, άφθονη μυθολογία και ατέλειωτη ιστορία και πολλά μνημεία. Μπράβο, Καραγιώζη μου, είσαι υπέροχος. Τι θα κάνουμε? Πάμε, Χατζατζάρη μου, τώρα να γλεντήσουμε, να χορέψουμε, αλλά πρωτίστως να ευχαριστήσουμε κυρίους, κυρίες και μικρά παιδιά και να πούμε ότι η παραστασούλα μας έλαβε τέλος. Από εμένα, τον Καραγιώζη Καραγιοζόπουλο, τον Έλληνα ξυπόλυτο, γεια σας και χαρά σας! Γεια σας! Γεια σας! Να πω λίγο σε αυτό το σημείο, το είδατε βέβαια. Ο Αντώνης Ευρετός είναι μαθητής της Γάμα Λυκείου του σχολείου μας. Εξαιρετικό παιδί και θέλει να ασχοληθεί επαγγελματικά με το θέατρο σκιών. Αυτή είναι η αγάπη του. Από μικρός δηλαδή θυμάται τον εαυτό του να παίζει Καραγιώζη.
Και είμαστε έτσι πολύ συγκινημένοι που μπορέσαμε και το κάναμε. Ο Αντώνης δηλαδή το έκανε πραγματικότητα. Σας ευχαριστούμε πολύ και τώρα να δώσω τη σκητάλη στον αγαπητό κύριο Ζαφύρη Μακρύδη από το Σικάγο για να συνεχίσει με τη δική του παρουσίαση. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Λαμπρινή. Δεν έχουμε λόγια. Θερμά συγχαρητήρια στο μαθητή σου για αυτό το σπουδαίο έργο που ανέβασε και παρουσίασε. Και είναι πάρα πολύ σημαντικός ο Καραγιώζης για την ελληνική ιστορία, γιατί μέσα από αυτόν μαθαίνουμε, γελάμε και έτσι περνάμε πολύ ωραία μηνύματα. Λοιπόν, εγώ εκπροσωπώ το Σικάγο. Στο σχολείο μας, που είναι η Ακαδημία Πλάτωνος, έχει την τιμή να σας παρουσιάσει το τραγούδι «Ας κρατήσουν οι χοροί» του μεγάλου Έλληνα δημιουργού του Διονύση Σαββόπουλου, μετά από τον Καραγιώζη, έτσι να το δέσουμε έτσι λίγο καλύτερα. Και στην Ακαδημία τώρα Πλάτωνος φοιτούν περίπου 130 μαθητές και είναι ιδιαίτερα σημαντικό και συγκινητικό ότι σχεδόν η μισή από αυτούς δεν έχουν καμία σχέση με ελληνική καταγωγή. Κι όμως αγαπούν την ελληνική γλώσσα και τον πολιτισμό. Αυτό τώρα μας δίνει τη δύναμη να συνεχίσουμε με ακόμη μεγαλύτερο πάθος το έργο μας, να μεταδίδουμε την ιστορία, τον πολιτισμό και φυσικά τη γλώσσα μας. Είναι για εμάς μεγάλη τιμή, αλλά και ταυτόχρονα μεγάλη ευθύνη, που μας γεμίζει όμως με όμορφα συναισθήματα. Το τραγούδι τώρα που θα ακούσετε είναι ένας ύμνος για τον ελληνισμό, την παράδοση και τη δύναμη που μας ενώνει, όπου και αν βρισκόμαστε στον κόσμο. Μέσα από τη μουσική και τον χορό κρατάμε ζωντανές τις ρίζες μας και τις μεταφέρουμε στις επόμενες γενιές. Με ιδιαίτερη συγκίνηση θυμόμαστε στον σπουδαίο αυτό συνθέτη που έφυγε από κοντά μας το 2025, αλλά το έργο του συνεχίζει ακόμη να μας εμπνέει. Στο βίντεο που θα ακολουθήσει και θα προβάλλει τώρα ο Νάσος, οι μαθητές μας δίνουν τη δική τους φωνή σε αυτό το διαχρονικό τραγούδι. Ας κρατήσουν λοιπόν οι χοροί. Νάσο, περνάμε σε σένα. Ευχαριστούμε. Και μετά από το μακρινό Σικάγο θα περάσουμε στον όμορφο Βόλο. Ο Πασχάλης ο Δήμου δυστυχώς λόγω καιρικών συνθηκών δεν είναι μαζί μας. Οπότε θα πάρει το λόγο ο Αντώνης Αυγερινός και θα παρουσιάσει αυτό που είχε να μας παρουσιάσει ο Πασχάλης. Σας ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα. Συγχαρητήρια Ζαφύρη, συγχαρητήρια σε όλους όσοι έχουν παρουσιάσει μέχρι στιγμής. Είναι πολύ συγκινητική η εκδήλωση. Εγώ βρίσκομαι στην Αστυπάλαια και σας μεταφέρω μήνυμα του αγαπητού Πασχάλη Δήμου, ιδρυτικού μέλους του δικτύου μας και Συμβούλου Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης που εκπροσωπεί 20 δημοτικά σχολεία του Βόλου και της Μαγνησίας. Δεν θα μπορέσει να είναι σήμερα μαζί μας, καθώς η προγραμματισμένη πτήση του από την Νορβηγία, όπου βρισκόταν για
εκπαιδευτικούς λόγους καθυστέρησε λόγω χιονοθύελλας. Μας στέλνει τους χαιρετισμούς του και τις ευχές του για την καλή επιτυχία της εκδήλωσης. Ο Βόλος και η Μαγνησία εκπροσωπούνται φέτος από τα παιδιά της 5ης τάξης του Δευτέρου Δημοτικού Σχολείου Αλμυρού, που έχουν ετοιμάσει ένα μελωδικό δρόμενο, ένα δικό του ημερολόγιο αξιών, βασισμένο σε λέξεις και έννοιες που ορίζουν τον κόσμο μας. Αγαπητέ Νάσο, μπορούμε να δούμε το βίντεο των παιδιών. Γεια σας, είμαστε οι μαθητές της 5ης τάξης του 2ου Δημοτικού Σχολείου Αλμυρού. Σήμερα θα θέλαμε να σας πούμε κάτι που πιστεύουμε πολύ. Οι λέξεις δεν είναι απλώς γράμματα. Είναι αυτά που νιώθουμε και αυτά που θέλουμε να γίνουμε. Γι' αυτό για τη φετινή Παγκόσμια Μέρα Ελληνικής Γλώσσας, στην οποία το σχολείο μας συμμετέχει για δεύτερη φορά, φτιάξαμε το ημερολόγιο αξιών 2026. Κάθε παιδί ανέλαβε έναν μήνα του 2026 σαν να κρατάει στα χέρια του ένα μικρό κομμάτι από τον χρόνο. Και για το μήνα του διάλεξε μια ελληνική λέξη που τον εκφράζει, μια αξία ή ένα συναίσθημα που θέλει να θυμάται κάθε μέρα. Γράψαμε και μια δική μας φράση, γιατί θέλουμε η λέξη να μην μείνει στη σκέψη, αλλά να γίνει μήνυμα προς όλους. Σε κάθε μήνα υπάρχει ένα ημερολόγιο για να νιώθουμε αυτό που φτιάξαμε και για να μας συντροφεύει όλο τον χρόνο. Όμως βάλουμε κάτι ακόμα. Φωτογραφίες του τόπου μας, του Αλμυρού, που ταιριάζουν με την κάθε εποχή. Γιατί θέλουμε όταν κάποιος να ανοίγει το ημερολόγιο να βλέπει χειμώνα, άνοιξη, καλοκαίρι και φθινόπωρο και να νιώθει λες και είναι μαζί μας εδώ. Και δίπλα ζωγραφίσαμε τη λέξη μας για να δείξουμε πώς τη βλέπει η καρδιά μας με φαντασία και χρώματα. Μέσα σε αυτό το ημερολόγιο βάλαμε πολλά από εμάς. Τις σκέψεις μας, τις ελπίδες μας και αυτά που θέλαμε να δώσουμε στους άλλους. Σας ευχαριστούμε που μας ακούσατε. Αυτό είναι ένα ημερολόγιο αξιών 2026 από την τάξη μας. Ένα μικρό δώρο για τη γλώσσα μας, τον τόπο μας και για όλους εσάς. Δεύτερο Δημοτικό Σχολείο Αλμυρού! Η λέξη αρχή είναι η πατρίδα μου, γιατί κάθε χρόνο, κάθε μέρα μπορώ να ξεκινάω ξανά με τη γλώσσα. Η λέξη γλώσσα είναι η πατρίδα μου, γιατί με αυτή μιλάω, σκέφτομαι και νιώθω ποιος είμαι. Η λέξη ελευθερία είναι η πατρίδα μου, γιατί μπορώ να λέω τη γνώμη μου και να ακούω τους φίλους. Η λέξη ελπίδα είναι η πατρίδα μου, γιατί με κάνει να πιστεύω πως τα πράγματα μπορούν να γίνουν καλύτερα. Η λέξη όνειρο είναι πατρίδα μου, γιατί μέσα από τις λέξεις φαντάζομαι το μέλλον μου. Η λέξη θάλασσα είναι πατρίδα μου, γιατί με φοράνε όλες μου καλοκαιρινές αναμνήσεις. Η μυρωδιά του αλατιού, ο ήχος των κυμάτων και η ελευθερία να ονειρεύομαι χωρίς φόβο. Η λέξη χαρά είναι η πατρίδα μου, γιατί τη νιώθω όταν μιλάω, παίζω και γελάω με τους άλλους. Η λέξη φως είναι η πατρίδα μου, γιατί οι λέξεις φωτίζουν όσα δεν καταλαβαίνουμε. Η λέξη σχολείο είναι η πατρίδα μου, επειδή εκεί μαθαίνω λέξεις που με βοηθούν να μεγαλώνω. Η λέξη σεβασμός είναι η πατρίδα μου, γιατί η γλώσσα μας μαθαίνει να ακούμε και να υποδεχόμαστε. Η λέξη μνήμη είναι η πατρίδα μου, γιατί οι λέξεις κρατούν όσο δεν θέλουμε να ξεχάσουμε. Η λέξη αγάπη είναι η πατρίδα μου, γιατί μέσα από τη γλώσσα μαθαίνουμε όσα έχουμε μέσα στην καρδιά μας. Η γλώσσα που μου δώσατε με λόβησε στο στόμα, λόγω
γλώσσα μου που άνθησε στο πατρικό μου χώμα. Θαλασσινή η άβρα της, βουνίσια η πνοή της, τον κόσμο όλο γύρισε, αλλαγέψε η φωνή της. Η αναπνοή τη λάτρεψε, η δύση την καρπόθη, πόθο γλυκό ζωντάνεψε, σ' αυτόν που τη ζυγώθη. Αθανασία γνώρισε στα έγκλα των ανθρώπων, δεκάριασε τη σκοτεινιά, ξένα λαό και τόπο. Γλώσσα μου μίλιο λαλητή, πώς να σε ασημώσω, που σε διαμάντια δάμαστο, πέτρα για να στεριώσω. Έχω τον τρόπο μου εγώ, την πέτρα να σηκώσω, και αργυρούς θήτους να βρω, τη γλώσσα να αρματώσω. Γλώσσα μου μίλιο λαλητή, μη θα είσαι προδώσω, μην τα χασέ απαρνηθώ, σ' άλλα καλά να εκδώσω. Λάλια μου εσύ πέτρα μορφή, πάντα θα σε χρυσώνω, που σε διαμάντια δάμαστο, πέτρα για να στεριώνω. Έχω τον τρόπο μου εγώ, την πέτρα να σηκώνω, και τους χρυσούς θήτους να βρω, τη γλώσσα να αρματώνω. Συγχαρητήρια στα παιδιά, δεν ξέρω αν ακούγομαι. Συγχαρητήρια στα παιδιά και στον Πασχάλη για την εξαιρετική παρουσίαση. Συνεχίζουμε με το 5ο Γυμνάσιο Ωρεοκάστρου με λυκειακές τάξεις Όλγα Σταυρίδου από το Μελισσοχώρι Θεσσαλονίκης. Θα δώσουμε το λόγο στη Μελίνα και στη Δέσποινα και να τους καλωσορίσουμε στο δίκτυό μας, γιατί είναι από τα νέα μέλη μας. Καλή συνέχεια. Καλησπέρα σας. Δεν ξέρω αν ακούγομαι. Είχα κάποια τεχνικά προβλήματα σύνδεσης. Μ' ακούτε? Ακούγεσαι, Δέσποινα, ναι. Ωραία. Λοιπόν, να πω καταρχήν συγχαρητήρια μάλλον, καταρχάς και καταρχήν στο Δημοτικό Σχολείο Αλμυρού για την τόσο όμορφη παρουσίασή τους. Και να πω ότι νιώθω βαθύτατη χαρά, ικανοποίηση και συγκίνηση που βρισκόμαστε εδώ με τη Μελίνα, το σχολείο μας, στο δίκτυο για την ελληνική γλώσσα και στην εκδήλωση που λαμβάνει η χώρα τώρα. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας βλέπω όλους και χαίρομαι πάρα πολύ γιατί βλέπω πως η ελληνική γλώσσα αποδεδειγμένα πλέον ξεπερνάει τα όρια του στενού ελλαδικού χώρου και απλώνεται σε όλο τον κόσμο, λαμβάνει πάλι τη θέση της, μια θέση που κατέχει από αιώνες, ως όργανο και γέφυρα διαπολιτισμικής επικοινωνίας και έκφρασης, ως όργανο έκφρασης πολλαπλών πολιτισμών και ως σημείο εξέβρεσης και επαφής κοινών στοιχείων. Λίγα λόγια για μας. Φιλόλογοι είμαστε και οι δύο. Η κυρία Γραμματικοπούλου είναι ιστορικός, εγώ είμαι κλασική φιλόλογος και διευθύντρια του σχολείου. Το σχολείο μας είναι το μοναδικό σχολείο της Βορείου Ελλάδος που συμμετέχει στο δίκτυο και η εργασία μας αφορά τη σύνδεση της γλώσσας με την τέχνη, με την εικαστική δημιουργία μάλλον, πρωτοτυπήσαμε λίγο. Η κυρία Γραμματικοπούλου θα δείξει ένα βίντεο που ετοίμασε με τους μαθητές του ομίλου ελληνικής γλώσσας σχετικά με μια ψηφιακή πινακοθήκη που δημιουργούμε, ένα μέρος μάλλον της ψηφιακής πινακοθήκης που δημιουργούμε στο σχολείο μας για την καλλιτέχνηδα, εικαστικό, ζωγράφο, γλύπτρια Όλγα Σταυρίδου. Το όνομά της φέρει το σχολείο μας. Γιατί τέχνη? Γιατί η τέχνη είναι γλώσσα κι αυτή.
Είναι μια γλώσσα, μια εναλλακτική μορφή γλώσσας, που αντί για φωνήματα, λέξεις και συντακτικές δομές, χρησιμοποιεί μορφές, χρώματα και σύμβολα. Αντί για σχήματα λόγου, χρησιμοποιεί ουσιαστικά εικαστικές μεταφορές και συμβολισμούς. Μαθαίνουμε λοιπόν στα παιδιά μας, βέβαια να διαβάζουν και να γράφουν, αλλά να αποκωδικοποιούν και οπτικά ερεθίσματα και να τα μετατρέπουν σε λόγο και φυσικά το αντίστροφο. Πιστεύουμε στη σύνδεση τέχνης και γλώσσας, πιστεύουμε ότι ουσιαστικά πρόκειται για τις δύο πλευρές του ίδιου νομίσματος και πιστεύουμε στην ικανότητά τους να καλλιεργούν πολιτιστική συνείδηση. Η γλώσσα αφηγείται τον κόσμο μας, η τέχνη τον αναβαριστά και τον επανασηματοδοτεί. Θα συνεχίσει μάλλον η κυρία Γραμματικοπούλου με την εργασία της. Χαίρετε και από μένα. Χρόνια πολλά σε όλα τα μέλη του δικτύου και στους παρακολουθούντες. Χριστός Ανέστη. Είμαι η Μελίνα και υπηρετώ στο 5ο Γυμνάσιο Ραουκάστρου στο Μελισσοχώρι. Νιώθουμε και η Δέσποινα και εγώ ευγνώμονες που μας δόθηκε η ευκαιρία για πρώτη φορά φέτος να κάνουμε την παρθενική μας παρουσίαση σε αυτό το διυπηρωτικό δίκτυο. Νιώθουμε ευγνώμονες και πλουσιότερες που παρακολουθήσαμε αυτές τις εμπνευσμένες παρουσιάσεις που μας δίνουν κουράγιο να διδάξουμε την ελληνική γλώσσα και στο εσωτερικό, εφόσον βλέπουμε τα θαυμαστά πράγματα που γίνονται στο εξωτερικό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους ανθρώπους οι οποίοι στηρίζουν τη διάδοση της ελληνικής γλώσσας στο εξωτερικό, όχι επειδή είναι η δική μας μητρική γλώσσα και πιστεύουμε ότι κερδίζουμε κάτι προσωπικά εμείς, αλλά γιατί νομίζουμε ότι επιτελούν τον πραγματικό ρόλο της ελληνικής γλώσσας, που είναι ο οικουμενικός. Φίλιππε, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την όλη φροντίδα. Θα μιλήσουμε λοιπόν για την τέχνη. Για την τέχνη η οποία αποτελεί μια άλλη μορφή γλώσσας, η οποία δεν απευθύνεται στο νου, αλλά στις αισθήσεις μας. Κοιτάζοντας λοιπόν τα έργα της Όλγας Σταυρίδου, βλέπουμε μια ατμόσφαιρα αέρινη, ειρηνική, εθέρια, η οποία παρόλο που χρησιμοποιεί χρώματα αντιθετικά, συμπληρωματικά, κατορθώνει να μην εκπέμπει, να μην αποπνέει καμία επιθετικότητα. Η Όλγα Σταυρίδου λοιπόν μέσα από τα έργα της μας μεταφέρει στο περιβάλλον στο οποίο ζει, με έναν τρόπο τόσο άμεσο, που ταυτόχρονα όμως δεν θέλει καθόλου να μας επιβληθεί. Είναι σαν να μας παίρνει απαλά από το χέρι και να μας οδηγεί και να μας μεταφέρει και να μας γνωρίζει τον κόσμο της. Και θα ήθελα να κλείσω με μια ρίση του Τσαρούχη, του μεγάλου μας αυτού ζωγράφου, η οποία νομίζω ότι ταιριάζει απόλυτα στο έργο της Όλγας Σταυρίδου. Η ζωγραφική λοιπόν της Όλγας Σταυρίδου δεν αποτελεί μίμηση της ζωής, αλλά εμβάθυνση στο μυστήριο της ίδιας της ζωής. Παρακαλώ λοιπόν τον Νάσο να δείξει την εξενάγηση σε 3 έργα της Όλγας, τα οποία φιλοξενούνται στην γκαλερί του σχολείου μας. Η Όλγα Σταυρίδου γεννήθηκε στις Σέρρες. Στο σπίτι της στις Σέρρες μεγάλωσε μαζί με την αδερφή της και τις 2 ξαδέρφες της. Από τα 4 κορίτσια, τα 3 ασχολήθηκαν επαγγελματικά με την τέχνη. Η αδερφή της, η Ιουλία Σταυρίδου, έγινε σκηνογράφος ενδυματολόγος, η ξαδέρφη της Μέρη Σχοινά χαράκτρια και η Όλγα ζωγράφος. Η αγάπη της για τη ζωγραφική την έκανε να μην λογαριάζει τις πολύ καλές επιδόσεις της στα μαθήματα και να δώσει εξετάσεις στη Σχολή Καλών Τεχνών. Δάσκαλοι της ήταν ο Νίκος Νικολάου και ο Γιάννης Μόραλης. Έμεινε για 5 χρόνια στην Καστοριά με τον σύζυγό της και συγγραφέα εκπαιδευτικό Αλέξανδρο Κοσματόπουλο, ενώ το 1982 μετακόμισαν στο Μελισσοχώρι της Θεσσαλονίκης, όπου παρέμειναν 30 ολόκληρα χρόνια. Με την πρώτη ατομική της έκθεση που έγινε στη Διαγώνιο του Ντίνο Χριστιανόπουλου, γνώριζε την καλλιτεχνική καθιέρωση. Σύζυγός της, ο Αλέξανδρος Κοσματόπουλος, καθηγητής Αγγλικών και συγγραφέας. Γνωρίστηκαν στο σπίτι του κοινού τους φίλου τραγουδοποιού Νίκου Παπάζογλου. Τους πάντρεψε ο λογοτέχνης Νίκος Γαβρίλ Πετζίκης. Σε αυτό το έργο βλέπουμε το βουνό Χελώνα στην Καστοριά, ειδωμένο από τις προποδές του. Είναι ένα τοπίο που συνδυάζει την παραδοσιακή μακεδονίτικη αρχιτεκτονική των διόροφων σπιτιών με τις λεπτομέρειες των κονοφόρων δέντρων που σκαρφαλώνουν προς το βουνό. Υπάρχει μεγάλη γκάμα χρωμάτων στην παλέτα της ζωγράφου, όμως η αρμονία επιτυγχάνεται για ακόμα μία φορά από την θέρμη των συμπληρωματικών χρωμάτων. Πριν μεταβεί στην Καστοριά ως καθηγητής σε Λύκειο, ο Αλέξανδρος Κοσματόπουλος, ο σύζυγος της ζωγράφου, έπαιξε με μια φίλη του ένα παιχνίδι του αρχαίου κινέζικου μαντίου, I Ching.
Τότε το παιχνίδι προέβλεψε ότι το ζευγάρι θα μεταβεί σε έναν τόπο με βουνό σε σχήμα χελώνα και μία λίμνη, ενώ σε εκείνον τον τόπο θα απολαύσουν πλούτο, αλλά ταυτόχρονα και φτώχεια. Πράγματι, η παραμονή τους στην Καστοριά υπήρξε η έναρξη της πλουσιότερης πνευματικά περίοδου της ζωής τους, την οποία όμως έζησαν στα όρια της φτώχειας. Το έργο αυτό απεικονίζονται τα βυζαντινά τείχη της Θεσσαλονίκης με θέοντο θερμαϊκό κόλπο. Διακρίνονται οι πολεμίστρες των τυχών και τα κτίρια της άνω πόλης της Θεσσαλονίκης. Η παλέτα του ζωγράφου είναι κυρίως με μουντά και σκουρόχρωμα χρώματα, και αυτό μας δείχνει ότι είναι μια βροχερή μέρα στη Θεσσαλονίκη. Γενικά η Θεσσαλονίκη το χειμώνα είναι γνωστή για τις βροχερές μέρες της. Η θέα των βυζαντινών τυχών ήταν ιδιαίτερα γνώριμη στη ζωγράφου, αφού από την οδό Ιδρύνη στο Βαρδάρι πήγαινε και έπαιρνε από την ευθυτερία του λεωφορείου για να πάει στο Μελισσοχώρο. Περνάμε σε μία σύνθεση στο εσωτερικό ενός σπιτιού. Ένας παλιός ξύλινος καναπές. Σε παραδοσιακό στυλ, απεικονίζεται ελαφρώς και τριστολισμένος, με παραδοσιακά κεντητά, τονίζοντας το λαϊκό ελληνικό στοιχείο. Επίσης, όπως μπορούμε να διακρίνουμε, φαίνεται και το τοπίο από το παράθυρο. Τα καφετή χρώματα, σε συνδυασμό με τα μόβ του τοίχου, φέρνουν μια αρμονία στο μάτι του θεατή, καθώς είναι συμπληρωματικά και συνδυάζονται με τα κίτρινα φρούτα που υπάρχουν στο τραπέζι. Αυτός ο καναπές ήταν νησιώτικος και τον είχε αγοράσει ο ζωγράφος όταν ήταν φοιτήτρια. Το μετέφερε από την Αθήνα στην Καστοριά και έπειτα στο Μελισσοχώριο, όπου τον κράτησε μέχρι το τέλος. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε και τώρα να δώσουμε το λόγο στην αγαπητή Κωνσταντίνα από το πρότυπο ΥΠΑΛ Χαϊδαρίου. Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά και από εμάς στον απανταχού ελληνισμό και σε όλο τον κόσμο. Ονομάζομαι Κωνσταντίνα Μπιστόλα. Καταρχάς να σας συγχαρώ για τις υπέροχες παρουσιάσεις όλων των μελών που πραγματικά, τι να πούμε, μας συνεπήραν. Ονομάζομαι Κωνσταντίνα Μπιστόλα, είμαι εκπαιδευτικός στο πρότυπο επαγγελματικό Λύκειο Χαϊδαρίου Διονύσιος Σολωμός, στον τομέα υγείας, πρόνοιας και ευεξίας. Το πρότυπο επαγγελματικό Λύκειο Χαϊδαρίου, εκπαιδευτικοί και μαθητές, χαιρετίζει την εκλεκτή αυτή εκδήλωση του δικτύου «Πατρίδα μας η γλώσσα», συγχαίρει τους διοργανωτές της και ευχαριστεί για την ευκαιρία που δόθηκε στο σχολείο μας να συμμετάσχει σε αυτή. Καθώς και εμείς αποτελούμε ένα από τα πρώτα νέα μέλη, μάλλον, συγγνώμη, όχι πρώτα. Το σχολείο μας έχει 370 μαθητές, 6 τομείς και 11 ειδικότητες. Ένας από τους βασικούς στόχους του σχολείου μας, μεταξύ άλλων, είναι η προσωπική ανάπτυξη και η καλλιέργεια των μαθητών μας, η σύνδεσή τους με την παράδοση, την πατρίδα και τη γλώσσα τους, αποβλέποντας τη διατήρηση και ενίσχυση και συνέχεια της. Στο πνεύμα αυτό, οι μαθητές μας, με χαρά και αγάπη για τη σημερινή εκδήλωση, ετοίμασαν μία δημιουργία τους που με τη δική τους ιδιαίτερη φωνή και λαλιά αποτυπώνουν με τρόπο απλό και περιεκτικό τη διαχρονικότητα και το εύρος της ελληνικής γλώσσας, αναδεικνύοντας με ιδιαίτερη έμφαση τη μουσικότητα της γλώσσας μέσα από τη μουσική παράδοση. Ας τους απολαύσουμε. Να παρακαλέσουμε τον Άσο για το βίντεο. Η γλώσσα μας δεν είναι απλώς λέξεις. Είναι μνήμη αιώνων. Είναι το νήμα που κρατάει τον Έλληνα όπου και αν βρίσκεται. Η γλώσσα μου ελληνική. Η γλώσσα μου, οι αξίες μου, η πατρίδα μου, η πίστη μου, η παράδοση, η φωνή στα χείλη του λαού, η τέχνη, η ποίηση, η μουσική. Και όταν η γλώσσα αγκαλιάζει τον ήχο, γεννά και στολίζει τη μελωδία και μαζί τραγουδά την ψυχή μας, χορεύει με την ύπαρξή μας, ζωγραφίζει τον κόσμο μας όλο. Ας την κρατήσουμε ζωντανή, ας την τιμήσουμε, ας την τραγουδήσουμε.
Να ευχαριστήσουμε τα παιδιά μας για το όμορφο αυτό τραγούδι που μας χάρισαν σε όλα τα μέλη της διοργάνωσης και να δώσουμε τη σκητάλη στην όμορφη Κρήτη, στο Ηράκλειο της Κρήτης, στην κυρία Δέσποινα Αβραμάντη. Καλησπέρα από το Ηράκλειο. Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά σε όλους. Ιδιαίτερα συγκινημένη, νομίζω το δείχνει και η φωνή μου, έχει σπάσει. Συγχαρητήρια και για το τελευταίο υπέροχο «Η γλώσσα μου, ο κόσμος μου», η μελωδία της ψυχής μου. Και εμείς με τραγούδι συμμετέχουμε και κλείνουμε την εκδήλωση των σχολείων, την παρουσίαση σε αυτό το φόρουμ που είμαστε αυτή τη στιγμή. Η δική μας είναι η παρουσίαση το αρχαιότερο τραγούδι, στίχη και μουσική από το 200 μετά Χριστόν και από τον Σίκυλο που έζησε στις τράλιες της Μικράς Ασίας και το παρουσιάζει η μουσική ομάδα του σχολείου μας. Με αυτό το ωραίο μήνυμα, ελπίζω, γιατί η ζωή είναι λίγη και πρέπει να τη χαρούμε και να την απολαμβάνουμε, θα δώσω το λόγο στο Φίλιππο για να ολοκληρώσει τη σημερινή παρουσίαση. Να προσθέσω κάτι για το σχολείο μου, ότι είναι το πρώτο γυμνάσιο Αρένων, έτσι ξεκινάει, το πρώτο σχολείο που ιδρύθηκε στην Κρήτη, φοιτήσε και ο Καζαντζάκης. Είναι η τρίτη χρονιά που συμμετέχουμε, είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένη που ανήκω σε αυτή την ομάδα. Και θα ευχηθώ να μεγαλώσουν τα μέλη, να έρθουν κι άλλοι. Εκπροσωπούμε όλη την Κρήτη και εμείς εδώ. Το σχολείο μας έχει επώνυμο, ονομάζεται Καπετανάκιο, από τον Αντώνη Καπετανάκη που ήταν γιατρός
και παντρεύτηκε κόρη καλοκαιρινού, τη Βικτόρια, δεν έκαναν παιδιά. Το χάρισαν για να γίνει πτωχοκομείο, όμως άλλες συμβουλές του κυρίου. Το σχολείο πέρασε στο Δήμο Ηρακλείου και μετά στο Υπουργείο Πολιτισμού και έτσι ιδρύθηκε το πρώτο γυμνάσιο αρχικά Αρένων και στη συνέχεια ξέρετε πως πάνε τα σχολεία, τώρα είναι ένα μεικτό σχολείο με μεγάλη δράση και ένα μέτριο σχολείο, όχι πολύ μεγάλο σχολείο, αλλά ένα σχολείο με πολύ δυνατή παρουσία στην πόλη του Ηρακλείου. Καλή συνέχεια. Πολύ ωραία. Αν η φωνή σου, Δέσποινα, έχει λίγο πρόβλημα, εγώ είμαι έτοιμος να καταρρεύσω. Δηλαδή, πραγματικά δεν βρίσκω λόγια, οπότε το αφήνω με τη γεύση που πήραμε από όλες αυτές τις έξοχες παρουσιάσεις. Αποδεικνύουν πόσο σημαντικό είναι αυτό που γίνεται μεταξύ μας και προπαντός το μήνυμα που έστειλαν τα παιδιά και όλοι οι φορείς ότι η Ελλάδα είναι και η ελληνική γλώσσα είναι εδώ και παντού. Θα σταθώ μόνο σε ένα σημείο, στην αναγνώριση της Παγκόσμιας ημέρας από την UNESCO. Αυτό δείχνει ότι η Ελλάδα, παρότι είναι μια μικρή χώρα σαν κράτος, υπάρχει σε όλο τον κόσμο και ενώνει όταν τα 194 μέλη της UNESCO ομόφωνα αποφασίζουν να αναγνωρίσουν αυτή την ημέρα, δείχνει πού είναι το πλεονέκτημα, το συγκριτικό πλεονέκτημα της Ελλάδας. Δεν είναι πλούσια χώρα, είναι πλούσια σε πολιτισμό, σε ιστορία, σε γλώσσα και όλα αυτά θα πρέπει να αποτελέσουν το έναυσμα, να συνεχίσουμε με περισσότερο πάθος και με περισσότερη αγάπη αυτό που κάνουμε τόσα χρόνια και με την συμβολή του Γιάννη του Κορίνθιου στο να αναγνωριστεί αυτό το πράγμα, αυτή η γλώσσα. Και στέλνει και η UNESCO, θα έλεγα, ένα μήνυμα σε όλο τον κόσμο ότι εκεί που τρογόμαστε και υπάρχει όλη αυτή η ζωφερή κατάσταση στον κόσμο, υπάρχουν αξίες διαχρονικές που ενώνουν τον κόσμο. 194 μέλη ψήφισαν υπέρ του να αναγνωριστεί αυτή η μέρα. Αυτό δίνει ένα σημείο των καιρών και πρέπει να το εκμεταλλευτούμε με την καλή έννοια. Λοιπόν, να ευχαριστήσω όσους συμμετείχαν. Είναι πραγματικά πέραν φαντασίας και πέραν αντοχής ανθρώπινης ό,τι ακούσαμε και ό,τι είδαμε. Να ευχαριστήσουμε όσους μας παρακολούθησαν υπομονετικά. Ήμασταν κάπως καλύτεροι στον χρόνο αυτή τη φορά και την περασμένη. Ελπίζουμε να συνεχίσουμε με τον ίδιο ρυθμό και την ίδια αγάπη και να μην ξεχάσουμε τον συντελεστή, τον άγνωστο, τον αόρατο συντελεστή όλης αυτής της όμορφης ροής και συνεχούς ροής, τον Άσο, που είσαι Άσο, να σε δούμε και σένα λίγο, όλη αυτή τη ροή την οποία κατορθώνει πάντα να μας φέρνει με τη... Να τον είναι. Γεια σου Νάσο, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χαιρετισμούς και από μένα. Ανοίξτε τα μικρόφωνα, μην τα κλείσετε, να ακουστούμε λιγάκι, μην ακούγεται μία φωνή μόνο. Έτσι, μπράβο. Συγχαρητήρια, παιδιά. Συγχαρητήρια, Νάσο. Συγχαρητήρια σε όλους. Και του χρόνου. Συγχαρητήρια και του χρόνου, και νωρίτερα, όχι και του χρόνου μόνο. Λοιπόν, να αυξήσουμε τις συναντήσεις μας και τις συγκεντρώσεις μας. Κλείνοντας, θα έλεγα στα μέλη του πάνελ, τους φορείς, να χρησιμοποιήσουν το Zoom που έχουμε στείλει για να έχουν μια συνέχεια, να μην καθυστερούμε τον κόσμο που μας παρακολουθούν. Αν θέλουμε να συνεχίσουμε να πούμε ορισμένα πράγματα για τη σημερινή εκδήλωση. Και πάλι συγχαρητήρια σε όλους, να συνεχίσουμε με δύναμη και πίστη και να ευχηθούμε να ανοίξει αυτή η ανοιγμένη ίδια αγκαλιά, να έχει και άλλα μέλη όσοι θελήσουν. Είναι ευπρόσδεκτη να μεγαλώσει η αγκαλιά που καλύπτει όλο τον κόσμο τέλος πάντων. Λοιπόν, και πάλι ευχαριστούμε όλους όσους παρακολούθησαν και όσους συμμετείχαν. Ραντεβού την επόμενη φορά. Δεν λέμε πότε, αλλά θα υπάρξει και... θα πω εγώ. Και διαζώσεις. Και διαζώσεις. Γεια σας. Θερμά Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας.